Καλησπέρα κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Μου επιτρέπετε το συνάδελφοι γιατί είναι ακόμα νοπή αποστρατεία και όπως και να το κάνουμε θα πρέπει λίγο να περάσει κάποιο χρονικό διάστημα για να χωνέψουμε ότι βρισκόμαστε σε άλλη κατάσταση από αυτό που είναι στην ενέργεια. Κάνουμε σήμερα το σημερινό live, στην ουσία δεν θα το έλεγα ως επισκόπηση, αλλά επειδή έχουν γίνει σοβαρά πράγματα και σοβαρές εξελίξεις στα θέματα των ενόπλων δυνάμεων, αναγκαζόμαστε να βγούμε για να ενημερώσουμε τον κόσμο. Για όσοι με γνωρίζουν, είμαι ο Γιάννης Σπαράκης, σε αποστρατεία πια πλέον, και είμαι ο σύμβουλος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Ενώσεων Στρατιωτικών, την ΠΟΜΕΝΣ. Είναι χρέος μας, εκτός από όλες τις δράσεις που έχουμε σαν Ομοσπονδία, κατά διαστήματα να βγαίνουμε και να ενημερώνουμε τον κόσμο για όλα τα θέματα που απασχολούν τους συναδέλφους. Θα ήθελα να κάνω ένα πρόλογο πριν ξεκινήσω και να πω ότι η Ομοσπονδία για το 2024, κυριολεκτικά ο όργος όλη την Ελλάδα, έκανε ημερίδες από τη μία άκρη της Ελλάδας στην άλλη, προσπάθησε να είναι κοντά στο συνάδελφο και από αυτά που γνωρίζετε και αυτά που δεν γνωρίζετε, και προσπαθήσαμε τα αιτήματά σας να γίνουν αποδεκτά όποια μπορέσουμε προς την ηγεσία και τη στρατιωτική και την πολιτική. Θα ήθελα πάρα πολύ να κάνετε μια σύγκριση πώς ακριβώς βρισκόταν ο συνδικαλισμός μέχρι πριν μια πενταετία και που βρίσκεται αυτή τη στιγμή. Πιστεύω ότι κερδίζουμε αρκετά πράγματα και λιθαράκι θα φτάσουμε στο σημείο που θέλουμε. Ο πρόλογος, γιατί καμιά φορά ακούω από συναδέλφους που λένε ότι υπάρχει μια αντιπαράθεση με την άλλη Ομοσπονδία. Αντιπαράθεση επί προσωπικού δεν υπάρχει με κανένα συνάδελφο. Η ουσία είναι ότι θα πρέπει ότι αυτοί που ασχολούνται με τα κοινά να συμπεριφέρονται σοβαρά και να μην βλέπουν το μαύρο άσπρο και το άσπρο μαύρο μονίμως. Λοιπόν, υπάρχουν λοιπόν, όπως έχω προαναφέρει, δύο site τα οποία εκπροσωπούν την εταιρεία Ομοσπονδία και προμοτάρουν στην ουσία οτιδήποτε. Το θέμα είναι όμως ότι αυτοί οι άνθρωποι επί της ουσίας μόνο κακό κάνουνε και συχαίουν τον κόσμο με ό,τι καινούριο βγαίνει, μπερδεύουν τον κόσμο. Τελευταία έτσι που διάβασα ειλικρινά, και να με συγχωρέσετε, θα μπορούσα να πω ότι μια μεγάλη μπαρούφα, επειδή δεν ξέρανε τι ακριβώς να γράψουν, αναφέρανε ότι το συνταξιοδοτικό των ΕΠΟΠ λύθηκε, αλλά προς το παρόν, και στους επόμενους 3-4 μήνες αυτό θα αποτελέσει ένα, να το πω έτσι, εφαλτήριο για να τους απολύσουν. Δεν μας ανάφεραν ούτε σε ποιο νόμο το λέει αυτό, ούτε από που ορμόμενοι είναι. Κουραστήκαν όλοι οι συνάδελφοι, αλλά και εμείς, να διαβάζουμε από τηλεφωνήματα, από ανεπιβεβαίωτες πληροφορίες, από με πήρε κάποιος και μου το είπε, απειλές τύπου θα δείτε από εδώ και πέρα, απειλές του τύπου θα δείτε τι έχουμε να βγάλουμε. Λοιπόν, όλα αυτά δεν έχουν να κάνουν, να το πω έτσι, με μια στάση θεσμική, έτσι. Ο κόσμος τους ή άλλους τους έχει κάνει στην άκρη, και θα ήθελα να πω ότι ο σκοπός θα πρέπει να είναι το καλό του συνάδελφου και όχι να προσπαθούμε να μπερδέψουμε και να αγχώσουμε τους συναδέλφους, όπως κάνανε με τα νοσοκομεία, κάνανε με την εγκατάργηση των ηλικιακών ορίων των ΕΠΟΠ, όπως κάνανε με τόσα 1002 πράγματα. Αποτέλεσμα ήταν λοιπόν ότι κάθε φορά βγαίνουν λάθος. Συγκεκριμένα προχθές ένα αστείο που γέλαγε πάρα πολλοί κόσμος, γιατί ήμουν στο Υπουργείο. Το ένα site έλεγε ότι κακώς έγινε έτσι η κατάργηση των ηλικιακών ορίων των ΕΠΟΠ. Το άλλο site που είναι φιλικό προς κείμενο έλεγε ότι χάρη σε 3 ανθρώπους που εκπροσωπούν ένα αστικό σωματείο έγινε αυτό, και ο πρόεδρος της άλλης εταιρείας της Ομοσπονδίας έλεγε ότι κακώς έγινε. Δηλαδή μπερδεύονται και μεταξύ τους αυτά που λένε και δεν μπορούν να καταλάβουν το τι ακριβώς έχει γίνει. Λοιπόν, αυτά τα αναφέρω
γιατί θα ήθελα να βγάλετε από το μυαλό σας όλοι οι υγιείς στρατιωτικοί, τα site τα οποία σας γεμίζουν το μυαλό με λάθος άρθρα και με πράγματα τα οποία δεν ισχύουν, και πάντα να περιμένετε να δείτε τι θα ψηφίζετε και το τι πραγματικά ισχύει. Γιατί όλοι αυτοί εδώ οι συνδικαλιστές που βγήκανε για το επίδομα επικινδυνότητας δεν ανέφερε κανένας τίποτα. Σιωπή ηχθείως. Ακόμα ασχολούνται με τα, από ό,τι λένε έτσι, με το ποιος κυνηγάει ποιον, αν είναι ο αρχηγός γιατί θα λέει κυνηγάει κάποιο συνδικαλιστή, αν κάποιος έχει λέει ποινικό μητρό. Δηλαδή καμία σχέση με αυτό που είναι το έργο μας. Που είναι δηλαδή να είμαστε δίπλα στον πολίτη. Αν τώρα κάποιος από ένα αστικό σωματείο βγαίνει και βρίζει, θα ελεγχθεί. Ο νόμος είναι σαφέστατος. Ο νόμος είναι σαφέστατος. Δεν έχει δικαίωμα να βγαίνει οποιοδήποτε και να μιλάει. Έτσι δεν είναι? Ένα, το κρατούμε αυτό. Δεύτερον, κάτι για φακέλους και ποινικά μητρό. Όποιος έχει κάποιο πρόβλημα και κάποιος πιστεύει ότι κάποιος έχει ποινικό μητρό και είναι συνδικαλιστής, ας βγει, ας τα πάει στον αρχηγό για θα τα πάει να τα καταθέσει και να μας πει που τα βρήκε και να μας πει ποιος είναι αυτός ο κακός ο συνδικαλιστής που κυκλοφοράει. Έτσι, γιατί υπάρχει και το ανάποδο. Αυτός που βγαίνει και τα λέει αυτά, να πάρουμε και εμείς το ποινικό του μητρό και να το ελέγξουμε. Εντάξει, και να δούμε και το στρατιωτικό του φάκελο, να δούμε μέσα τι παραπτώματα, τι αυτά, και αν αξίζει να είναι συνδικαλιστής. Έτσι, να το πάρουμε και ανάποδα. Μόνο όλα αυτά είναι ανοησίες. Και ήθελα να κάνω έναν πρόλογο και να τα πω αυτά γιατί δεν θέλω να μπερδεύεστε, δεν θέλω να διαβάζετε άρθρα τα οποία στην ουσία τι κάνουνε, χειροτερεύουν την κατάσταση. Γιατί αυτός είναι ο σκοπός τους. Τα κλικ, τα site θέλουν να κονομάνε, εσείς πατάτε κλικ, τα ανοίγετε και πάει λέγοντας. Λοιπόν, θα ξεκινήσω λοιπόν τη σημερινή ενημέρωση για θέματα που αφορούν τους συναντέλφους μας σε ΠΟΠ, τα οποία έχουν και συνταξιοδοτική σχέση και αφορούν και τους ΕΜΘ, έτσι. Δεν είναι διαφορετικός ο θεσμός επί της ουσίας. Λοιπόν, το πρόβλημα που αντιμετώπισαν οι εθελοντές μακράς εστίας το 2018, το 18 επαναλαμβάνω, όχι το 19, το 18, το αντιμετωπίσαν φέτος οι συνάδελφοί μας προελεύσεως ΕΠΟΠ. Τότε οι ΕΜΘ δεν είχαν ούτε τη δύναμη, ούτε και τα μέσα, ούτε και τις ομοσπονδίες τόσο δίπλα, ώστε να γίνει γνωστό το θέμα. Όταν το θέμα έγινε γνωστό και πήρε το δρόμο προς τη Βουλή, ήδη είχαν κλείσει τουλάχιστον από 10 έως 15 μήνες το όριο το 50, είχαν ξεπεράσει οι συνάδελφοί μας. Και εκεί μετά έγινε η τροποποίηση με τον νόμο 4609 του 19, το άρθρο 4 και 5. Το άρθρο 4 αφορούσε όσους πρόκειται να φτάσουν στα 50 και το άρθρο 5 που αφορούσε όσους θέλουν να παραμείνουν ως ΕΟΘ. Εδώ θα ήθελα να πω στους συναδέλφους μας προελεύσεως ΕΠΟΠ, γιατί σίγουρα υπάρχουν και άνθρωποι που είναι δυσαρεστημένοι και οι οποίοι θα επιθυμούσαν να φύγουν στα 50 έτη με σύνταξη, όπως κανονικά προβλέπει ο νόμος, έτσι. Ο νόμος αυτό προβλέπει για την αυταπάγγελτη, ότι οι καιροί έχουν αλλάξει. Οι νόμοι αλλάζουν μόνο με νόμους. Και εδώ υπήρχε ένα ρίσκο. Το ρίσκο είναι αυτό που απάντησε ο κύριος Τσακλόγλου στη Βουλή, αυτός ο υφυπουργός εργασίας, ο οποίος μας αγαπάει πάρα πολύ, ότι η αυταπάγγελτη αποστρατεία δεν σημαίνει και συνταξιοδότηση. Εμείς και η γραμματεία των ΕΜΘ και ο κύριος Αντωνόπουλος και ο κύριος Γκόρας και ο κύριος Σάρης και όλοι αυτοί που ασχολούνται με τους ΕΠΟΠ γνωρίζουμε τι λέει ο νόμος. Παρόλα αυτά όμως, είχαμε και την επιφύλαξή μας. Ποια είναι η επιφύλαξή μας? Ότι σε μια νύχτα θα μπορούσε να περάσει μια τροπολογία, έτσι, λόγω δημοσιονομικού κενού. Τι ακριβώς θα πατάγανε? Θα πατάγανε στην κατάρρευση των μετοχικών ταμείων, γιατί τα μετοχικά ταμεία θα έπρεπε να αποδώσουν στους ΕΠΟΠ τις εισφορές τους, θα έπρεπε να τους βγάλουν μερίσματα και να συνταξιοδοτηθούν. Αυτό ήταν ένα ρίσκο. Να μην ξεχνάνε λοιπόν τα παιδιά τα οποία θέλουν να φύγουν στα 50 και δικαίωμά τους είναι, έτσι, και άλλωστε το λέγει ο νόμος, ότι η γραμματεία των ΕΠΟΠ είχε κάνει την πρόταση ώστε να υπάρχει και η εναλλακτική. Δηλαδή όσοι επιθυμούν να αποστατευτούν με σύνταξη. Εδώ λοιπόν ήρθε τώρα λοιπόν το άρθρο και καταργεί τα ηλικιακά όρια και υπάρχει τώρα στα site, στις μονάδες, στις σελίδες που μπαίνω, μια γενική σύγχυση για το τι ισχύει.
Εδώ είμαστε να σας πούμε το τι ισχύει γενικά και επί της ουσίας. Το σημειώνω επί της ουσίας. Μην παίζουμε με τις λέξεις. Είπα αυτό γιατί το λέει αυτό και όχι, δεν εννοεί αυτό, εννοεί κάτι άλλο. Επειδή έχουμε επαφή με τον ΕΦΚΑ, επειδή τα 20 συνάδελφοι που υπάρχουν στον ΕΦΚΑ που κάνουν εξαιρετική δουλειά είναι κατόπιν προτάσεως της Ομοσπονδίας, έχουμε επαφή με το ΔΕΛΤΑ τμήμα και ξέρουμε ακριβώς τι γίνεται. Ποιες είναι οι προϋποθέσεις σύνταξης και. Παίρνουμε λοιπόν τα πράγματα από την αρχή για να μπορέσετε να τα καταλάβετε όλοι και να τα κατανοήσετε. Η προκήρυξη που βγαίνει για τον εκάστοτε διαγωνισμό, τον ΕΠΟΠ, συντάσσεται από το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Και μέσα λοιπόν τι αναγράφεται? Συνήθως ότι εγώ αυτούς τους ανθρώπους τους θέλω για 35 χρόνια. Αυτό έλεγε και για μένα, αυτό έλεγε για όλους. Όσοι μπήκαμε μέχρι το 2010, ξέραμε ότι ναι μεν 35 χρόνια είναι η αυταπάγγελτη αποστρατεία. Για όσους δεν καταλαβαίνουν τι σημαίνει αυταπάγγελτη θα την εξηγήσω σε λίγο και ποιες είναι οι κατηγορίες της συνταξιοδότησης. Λοιπόν, ξέραμε λοιπόν ότι έχουμε ναι μεν αυταπάγγελτη σε 35, αλλά είχαμε το δικαίωμα από τα 25 έτη και μετά να καταθέσουμε αίτηση συνταξιοδότησης. Αν εσάς σας ενοχλεί η κατάργηση των ηλικιακών ορίων, θα σας ενημέρωσω ότι ο Ομιλών έπρεπε να είναι συνταξιούχος το 17. Εμείς φάγαμε 10 χρόνια στο κεφάλι επί της ουσίας, δηλαδή εκεί που έλεγα εγώ ότι θα φύγω στην 25 ετία, έφυγαμε 33 χρόνια. Έκατσα 8 χρόνια παραπάνω. Και οι συνάδελφοι άλλοι θα κάτσουν 10. Αλλά μην νομίζετε ότι μόνο εσείς είσαστε ζημιωμένοι, είμαστε και εμείς ζημιωμένοι. Εννοώ από το θέμα της υπηρεσίας. Έτσι. Λοιπόν, όλες λοιπόν οι προκηρύξεις αναφέρουν μέσα το τι θέλει το Υπουργείο Άμυνας. Όχι τι λέει ο ΕΦΚΑ, αφήστε τον ΕΦΚΑ έξω. Λέει, εγώ θέλω 3.000 ΕΠΟΠ, οι οποίοι δίνατε μέχρι την 7 ετία και όλες αυτές τις χαζομάρες που λένε, και δίνατε να παραμείνουν στη συμπλήρωση 35 ετίας. Τώρα στο νέο νομοσχέδιο αναφέρει με τη συμπλήρωση 35 πραγματικών ετών. Θα δείτε λοιπόν ότι σε λίγο χρονικό διάστημα θα έρθει εγκύκλος εφαρμογής, γιατί το έχουμε συζητήσει το θέμα με τους αρμόδιους φορείς, το οποίο θα αναφέρει μέσα ότι δίνατε στα 35 χρόνια να προσθεθούν τα χρόνια του Σκλαβενίτη, από το Μασούτη, από την Αρτουογά, το οτιδήποτε, στα 35. Αυτό δεν σημαίνει αυταπάγγελτη όμως, και θα σας εξηγήσω, είπα, μετά όλες τις κατηγορίες. Άρα λοιπόν ο στρατός, άμα δείτε στις προκηρύξεις σας, δεν λέει ότι στα 35 χρόνια σας δίνει σύνταξη, γιατί δεν του πέφτει λόγος. Σας λέει ότι εγώ τους θέλω έως τη συμπλήρωση 35 ετίας. Εκεί λοιπόν έρχεται λοιπόν όταν συμπληρώσει τα 35 χρόνια και σου βγάζει αυταπάγγελτη αποστρατεία. Από τη στιγμή που θα σου βγάλει αυταπάγγελτη αποστρατεία, επειδή συμπλήρωσε τα 35, τα 35 λέω, και ας λέω Κατρούγκαλου 40, από τη στιγμή που βγάζει συνταξιοδοτική πράξη στο yes, είσαι συνταξιούχος. Εγώ κύριε Σπαράγκη σε θέλω για 35 χρόνια. Εάν εσύ έχεις αναγνωρίσει τη μάχη με 5 ετία, καλώς, θα φύγεις με 40. Ποια είναι η διαφορά? 38% ποσοστό αναπλήρωσης για τα 35 χρόνια, 50% ποσοστό αναπλήρωσης για τα 40. 35 με 40 δηλαδή είναι 12%. Υπολογίστε αυτό που έλεγα και στα site των ΕΠΟΠ που γράφω, γύρω στα 150 ευρώ η σύνταξη κάτω. Λοιπόν, άρα λοιπόν μην μπερδεύετε το τι λέει η προκήρυξή σας με αυτά που λέει ο ΕΦΚΑ. Υπάρχουν κύκλοι εφαρμογής που για το Υπουργείο Άμυνας λόγω της ιδιαιτερότητας του επαγγέλματος γίνεται προσαρμογή. Και πάμε τώρα λοιπόν. Εσάς λοιπόν έλεγε ότι σας θέλει για 35 χρόνια, αλλά εκεί στη μέση έπεφτε το ηλικιακό όριο με τον αρχιλοχεία. Ωραία. Η Ομοσπονδία λοιπόν έπρεπε, και όσοι ασχοληθήκανε από τους φορείς, από τους 27.000 λοιπόν ΕΠΟΠ, ή 20.000 ή 22.000 θέλουν να παραμείνουν γιατί έχουν οικογένειες, παιδιά ή κάτι έχουν αγοράσει ή ένα δάνειο έχουν πάρει, οτιδήποτε, και κάποιοι αριστεροί θέλουν να φύγουν. Αυτό δεν μπορούσε να γίνει πράξη με ένα νόμο. Κάποιοι είπαν ότι γιατί για τους ΕΜΘ. Οι ΕΜΘ είχαν ξεπεράσει ήδη κατά ένα χρόνο και το ηλικιακό τους όριο και έπρεπε να δοθεί μια λύση. Γι' αυτό με το άρθρο 5 δόθηκε το δικαίωμα του ΕΟΘ, που αν τους ρωτήσετε τους συναδέλφους για το ΕΟΘ, όσοι παραμείναν, το έχουν μετανιώσει από θέμα βαθμού και χρηματικής αποζημίωσης. Εντάξει. Πάμε τώρα λοιπόν να δούμε, για να τα βάλετε σε μια τάξη, ότι
Άλλο τι λέει το yes με την προκήρυξη και άλλο το τι ζητάει ο ΕΦΚΑ. Είναι αλλιώς το τι ζητάει ο ένας να κάτσει στο στρατό και ο άλλος πώς θα σε βγάλει στη σύνταξη. Εντάξει. Ο νόμος Κατρούγκαλου, που ένας τυχάρπαστος άνθρωπος πριν λίγες μέρες είπε ότι ο νόμος Κατρούγκαλου λέει 40 πραγματικά, που δεν ήξερε τι του γίνεται και το έγραψε και δημόσια κιόλας. Και το λέω γιατί είναι και θεσμικός εκπρόσωπος. Ο ΕΦΚΑ λοιπόν σέβεται βάσει του νόμου Κατρούγκαλου, αν δείτε στο άρθρο 1, 2, 3 που αναφέρει μέσα, σέβεται τις οικίες διατάξεις του Δημοσίου και του Νοποδοδού, δηλαδή των Υπουργείων και τις ειδικές διατάξεις που έχει για το προσωπικό του. Μια ειδική διάταξη είναι η 35 ετία για μας, η οποία τη σέβεται ο ΕΦΚΑ. Και όταν εσύ θα συμπληρώσεις 35 πραγματικά, γιατί δεν γνωρίζει το Υπουργείο Άμυνας ή η ΔΟΗ αν εσύ ήσουν αφαντάρος και έχεις αναγνωρίσει, αν δεν το ψάξει εννοώ, έτσι. Δεν γνωρίζει αν έχεις ένσημα απ' έξω και πόσα, και ώστε να σε βγάλει με 35 σύνολο στην αυταπάγγελτη. Σου λέει, εγώ σε πήρα και λέει προκήρυξη 35 χρόνια. Δεν λέει ότι σου δίνει σύνταξη. Δεν λέει καμία προκήρυξη ότι εμείς σε θέλουμε για 35. Λέει ώστε συμπλήρωση 35 ετία. Από εκεί και πέρα, αν θα πάρει σύνταξη ή όχι, είναι αλλονό παπά Ευαγγέλιο. Και είναι πολύ σημαντικό για να τα διαχωρίσουμε αυτά τα δύο πράγματα. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε λοιπόν τι κατηγορίες αποστρατείας έχουμε. Έχουμε την αυταπάγγελτη αποστρατεία, που γίνεται πρώτον είτε γιατί συμπλήρωσε στα 35 χρόνια. Επιμένω ακόμα και λέω το ηλικιακό όριο για κάποιες άλλες κατηγορίες υπάρχει. Έτσι. Συνεχίζω μετά την αυταπάγγελτη ότι είναι η αίτηση αποστρατείας με ιδία αίτηση. Αίτηση αποστρατείας λέω. Με ιδία αίτηση. Δηλαδή ζητάς να φύγεις γιατί έχεις συμπληρώσει κάποια χρόνια. Από εκεί και πέρα μετά πάμε. Έχουμε αποστρατεία λόγω ποινών και πειθαρχικού. Τα γράφω, θα στα διαβάζω όπως τα έχω γράψει για να μην κάνω για να σας τα αναλύσω ένα-ένα. Αποστρατεία λόγω ποινών. Τι σημαίνει αυτό? Ότι έχεις πειθαρχικά παραπτώματα, έχεις κάτσει 3 φορές στον βαθμό, εντάξει, και σε διώχνει αυταπάγγελτα χωρίς σύνταξη. Θα σας τα πω μετά. Ή μετά είναι η καθαρή παραίτηση και η αποστρατεία αυταπάγγελτη για λόγους υγείας. Πάμε τώρα να δούμε, να την πάρουμε μία-μία για να καταλάβετε τι γίνεται. Και αυτά που λέμε τώρα είναι αυτά που λέει ο ΕΦΚΑ και όχι αυτά που λέμε μεταξύ μας στο καψιμί. Αυταπάγγελτη αποστρατεία λοιπόν λόγω συμπλήρωσης 35 ετίας. Έχει συμπληρώσει αυτά που αναφέρει μέσα η προκήρυξη που σε ήθελε ο στρατός, δηλαδή τα 35 χρόνια. Καταθέτεις τα χαρτιά σου και πάνε στον ΕΦΚΑ για να συνταξιοδοτηθείς. Με 35 χρόνια. Εάν έχεις τα 5 τα μάχημα, καλώς το αναφέρεις μέσα, τα προσθέτεις και το ποσοστό αναπλήρωσης ανεβαίνει. Όπως είπαμε νωρίτερα. Και από το 38 πας στο 50. Ωραία μέχρι εδώ. Ωραία. Η αυταπάγγελτη αποστρατεία λόγω ηλικιακού ορίου, το οποίο τελικά δεν θα γίνει για τους ΕΠΟΠ, αλλά υπάρχει για άλλες κατηγορίες αξιωματικών, που είναι στα 55, είναι στα 56, είναι πολλά. Φεύγεις αυταπάγγελτη αποστρατεία σύμφωνα με τα χρόνια που έχεις εκείνη τη στιγμή. Έχεις 32, έχεις 31, έχεις 30. Εγώ κύριε σε αποστρατεύω λόγω καταλήψεως του ηλικιακού ορίου και βαθμού και σου δίνω και τα 5 χρόνια. Άρα θα φύγεις με 36, με 37. Αυτό είναι στην αυταπάγγελτη. Όταν σε διώξουν ένοπλες δυνάμεις. Δηλαδή έχεις συμπληρώσει αυτά που σου έχουν ζητήσει. Εντάξει. Όταν φύγεις με αυτά που λέει η προκήρυξή σου. Γιατί μέσα η προκήρυξη δεν έλεγε 35 μαζί με το σκλαβενίδι, το φούρνο που δούλευες ή στην οικοδομή. Σου λέει εγώ σε θέλω για 35. Άρα λοιπόν αυτός που θα φύγει με 35 χρόνια, αυταπάγγελτη, αν επιθυμεί αναγνωρίζει την πενταετία, εάν δεν επιθυμεί δεν την αναγνωρίζει και θα πάρει 150 έως 200 ευρώ λιγότερα. Αυτό είναι δικιά του επιλογή. Το βγάζουμε στην άκρη. Πάμε τώρα, είπαμε για την αυταπάγγελτη λόγω καταλήψης ηλικιακού όριου. Θα φύγεις σύμφωνα με τα χρόνια που έχεις. Έχεις 30, 31, έχεις αναγνωρίσει τη μάχη με πενταετία, θα τη βάλεις. Έχεις αναγνωρίσει τη θητεία, θα την προσθέσει. Έχεις αναγνωρίσει ένσημα που είχες απ' έξω. Ναι, θα τα προσθέσεις όλα αυτά και θα σου βγει το ποσοστό αναπλήρωσης για τη σύνταξη. Λοιπόν, στην αποστρατεία λόγω ποινών υπάρχει και αυτό. Υπάρχουν πολλοί συνάδελφοι οι οποίοι έχουν κάτσει 3 φορές παραμονή στο βαθμό και επειδή λέει ο νόμος Κατρούγκαλου ότι αποστρατεύεις αυταπάγγελτα λόγω δικιά σου υπαιτιότητας, διότι
έκανες ένα παράπτωμα, ένα πειθαρχικό, το οτιδήποτε, σε διώχνει υπηρεσία άνευ συντάξεως. Και πότε παίρνεις τη σύνταξη? Γιατί σίγουρα θα πάνε να εργαστείς, θα την πάρεις στα 62, έτσι όπως πάει το πράγμα, γιατί θα έχεις αναγκαστεί να εργαστείς σε άλλο φορέα, ο οποίος θα υπάγεται στον ΕΦΚΑ και που οι διατάξεις αυτού του επόμενου φορέα, οικοδομή, delivery, οτιδήποτε, θα λέει στα 62. Εντάξει, λέει ναι, λέει στα 62 με μειωμένη. Εάν έχεις 40 χρόνια στα 62, το ποσοστό αναπλήρωσης θα είναι 50 έτη. Θα είναι 50%, συγγνώμη. Το 50% σε σχέση με το 67 σίγουρα θα είναι μειωμένο, αλλά δεν θα είναι λίγο. Εντάξει. Λοιπόν, άρα λοιπόν έχουμε πει τώρα για την αυταπάγγελτη, να καταλάβετε ότι είναι σημαντικό οι αυταπάγγελτοι που είπαμε για την 30-85 ετία, ότι δεν αναμειγνύονται μέσα ένσημα και οτιδήποτε άλλο. Είπαμε για την αποστρατεία με ποινές και πάμε τώρα στο σημαντικότερο όλων. Αίτηση αποστρατείας, γιατί εμπλεκόμαστε και η ΕΜΘ και η ΕΠΟ. Με δικιά σου αίτηση. Εγώ έκανα αίτηση αποστρατείας με δικιά μου αίτηση. Στη δικιά μου περίπτωση λοιπόν και χιλιάδες συναδέλφων οι οποίοι φεύγουν, όταν κάνεις αίτηση με δικιά σου υπετιότητα, δηλαδή ζητάς να φύγεις στην αποστρατεία, εδώ έρχεται λοιπόν ο ΕΦΚΑ και σου ζητάει 40 χρόνια. Για να καταλάβετε τη διαφορά της αυταπάγγελτης. Ότι από τη στιγμή που κάνεις εσύ την αίτηση να φύγεις και μπλέκεις μέσα, ναι κύριε, έχω 32 χρόνια, θέλω να εξαγοράσω 3 πλασματικά, έχω 2 χρόνια ένσημα, έχω 2 χρόνια θητεία, οτιδήποτε. Ναι κύριε, θέλετε να φύγετε, ναι, πρέπει να συμπληρώνετε το μαγικό νούμερο 40. Όταν κάνεις εσύ την αίτησή σου για να φύγεις. Άρα λοιπόν η διαφορά της αυταπάγγελτης με την ιδία αποστρατεία με ιδία αίτηση είναι ότι στην αυταπάγγελτη φεύγεις με 35, θέλεις δεν θέλεις, και αν θέλεις βάζεις τα 5. Ενώ στην αποστρατεία με την ίδια αίτηση σου λέει ότι εγώ για να σε βγάλω στη σύνταξη, γιατί τα χαρτιά σου περνάνε από τη ΔΟΗ, πρέπει να έχεις 40 κύριε. Δηλαδή έχεις 33 χρόνια πραγματικά και 2 χρόνια ένσημα και 5 μάχημα 40. Ή έχεις 32 χρόνια πραγματικά, έχεις π.χ. και 16 εξάμηνα, 8 χρόνια, τα βάζεις 40. Δεν τους ενδιαφέρει από πού θα προέρχονται, το σύνολο να είναι 40. Έτσι. Άρα λοιπόν, στην προκειμένη περίπτωση των συναδέλφων ΕΠΟΠ τώρα, τι λέει μέσα ο νόμος, που θα μπορούσε να το έγραφε και διαφορετικά, αλλά εγώ σου λέω επί της ουσίας τι θα γίνει. Λέει παραμονή 35 χρόνια πραγματικά και μπερδευτήκαν όλοι και τώρα εγώ που έχω ένσημα απ' έξω και τι θα γίνει. Ο νόμος Κατρούγκαλου, και τον αναφέρω συνεχώς γιατί εκεί πατάνε. Υπάρχει μέσα η συνταξιοδότηση και τα συντάξιμα χρόνια που γίνεται, που γίνεται ένα πάντρεμα. Έτσι. Όταν ο συνάδελφος ΕΠΟΠ θα συμπληρώσει 40 χρόνια, δηλαδή 30 έχει, γιατί πολλοί συνάδελφοι έχουν μπει μεγάλη ηλικία, 25, 28, 30, θα πει έχω 30 χρόνια ως ΕΠΟΠ, δηλαδή μπήκα 25 χρονών και 30 χρόνια 55. Έχω και 5 χρόνια ένσημα 40 και 5 τα μάχημα, φεύγω. Ένας ΕΠΟΠ που μπήκε 31 χρονών και ήταν όβα, ήταν 6 χρόνια όβα, σου λέει στα 59 έχω 29 χρόνια υπηρεσίας. Στα 59, έτσι. Βάζουμε το ακραίο που υπάρχουν και αυτοί οι συνάδελφοι. Έχω 29 και 6 χρόνια όβα 35 και 5 τα μάχημα 40. Αυτό που σας λέω τώρα θα έρθει με εγκύκλιο αργότερα. Εντάξει, μην πανικοβάλλεστε που βλέπετε το 35 πραγματικά χρόνια και λέτε πρέπει να κάτσω 35 χρόνια και εγώ έχω έξω απ' έξω ένσημα, δεν μετράνε, δεν κάνουν, δεν ράνουν. Εντάξει, μην σας πιάνει πανικός. Έτσι. Ό,τι ισχύει για μας, ισχύει και για σας. Οι προκηρύξεις λοιπόν, για αυτό το άρθρο που λένε κάποιοι ότι δεν τροποποιεί το άρθρο 39 του νόμου του 19, οι προκηρύξεις λοιπόν που πήγατε στο στρατό, τι λένε? Ότι ακολουθάτε το συνταξιοδοτικό καθεστώς των εθελοντών μακράς θητείας, για τους οποίους καταργηθήκαν τα ηλικιακά όρια το 2019 και που κατά τη γνώμη μου έπρεπε να βάλει και εσάς. Άρα λοιπόν επί της ουσίας και σύμφωνα με την προκήρυξη ακολουθάτε εμάς. Έτσι. Στην ουσία ο νόμος τώρα αυτός που βγαίνει έρχεται στην ουσία να επικαιροποιήσει και να πει ότι ξέρεις κάτι, ναι πράγματι καταργούνται τα ηλικιακά όρια και θα συνεχίσετε όπως και η ΕΜΘ, δεν μπορεί να αλλάξει την κατάσταση και γράψαν αυτή τη φράση το 35 πραγματικά χρόνια και έχει μπερδευτεί όλος ο κόσμος.
Θα δείτε λοιπόν ότι το 35 πραγματικά χρόνια, γιατί έχουμε μιλήσει με τους φορείς, έχουμε μιλήσει με την νομική πρωτοβουλία, είναι 35 χρόνια σύνολο ή την 5 μάχημα 40. Δηλαδή ένας ΕΠΟΠ ο οποίος τώρα αυτή τη στιγμή που μιλάμε είναι 47 χρονών και έχει 23 χρόνια ΕΠΟΠ και έχει και ένσημα απ' έξω και έχει και θητεία. Θα τα προσθέσει να πιάσει τα 35, θα αναγνωρίσει και τη μάχη με πενταετία και θα φύγει. Πολλοί αναφέρουν το νούμερο 60. Στο 60 για να φτάσει είναι οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν μπει σε πολύ μεγάλη ηλικία, 25 και πάνω, και που στη ζωή τους δεν είχαν εργαστεί, δεν θέλουν να αναγνωρίσουν θητεία και οτιδήποτε. Εκτός τούτου όμως μπαίνει ένα σημαντικό πλαίσιο για όσους μπαίνουν από εδώ και πέρα. Αν και δεν καθορίστηκε το ηλικιακό όριο σε αυτό το νόμο, γιατί αν θυμάστε λέγανε ότι θα είναι το 25ο έτος, όπως και να έχει όμως, το ότι δεν καθορίστηκε ακόμα η ηλικία που θα μπαίνει ένας ΕΠΟΠ είναι πολύ σημαντικό, γιατί κάποιοι πολίτες, να το πω έτσι, όχι συνάδελφοι, γιατί ακόμα δεν είναι συνάδελφοι, έχουν κάνει αιτήσεις για να μπουν με αυτή την προκήρυξη και ανησυχήσαν μήπως χάσουν το δικαίωμα αυτό. Αλλά και πάρα πολλοί όβα, οι οποίοι υπηρετούν ως όβα τώρα και θέλουν να παραμείνουν ως ΕΠΟΠ, να μην χάσουν αυτό το δικαίωμα. Όπως σημαντικό είναι ότι δεν μπήκε το βαθμολογικό. Η γραμματεία σας έχει ζητήσει και έναν βαθμό του αντιπασπιστή. Ωραία. Και αυτός ο βαθμός είναι σε πεδίο για να δράσουμε και να το ζητήσουμε, όπως και άλλα πράγματα. Εντάξει, απλώς αυτή τη στιγμή τι γίνεται? Αυτός ο κίνδυνος που υπήρχε για αυτές τις χιλιάδες οικογένειες που θέλανε να παραμείνουν, πια πλέον δεν υπάρχει. Και αν διαβάσετε σήμερα, δεν υπάρχει ούτε στον ορίζοντα να φύγετε μετά από 3-4 μήνες που λέει κάποιος, ούτε μετά από 6 ούτε μετά από 7. Εντάξει. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν την αποστρατεία με παραίτηση. Να συνεχίσω λοιπόν από εκεί με τις παραιτήσεις. Στην παραίτηση λοιπόν τι γίνεται? Στην παραίτηση κάνεις την αίτησή σου, λαμβάνεις τις εισφορές που έχεις πληρώσει μέχρι εκείνη την ημέρα, απλά τις εισφορές, παίρνεις τα βοαία των παιδιών πίσω, δεν χάνεις τα χρόνια αυτά τα 17-20 χρόνια, δεν είναι εισφορές συνταξιδοτικές, είναι εισφορές που έχεις πληρώσει στο Μετοχικό Ταμείο και συνεχίζεις να δουλεύεις έξω. Ο φορέας που θα δουλέψεις θα είναι και αυτός που θα σε συνταξιοδοτήσει. Δηλαδή έχεις 20 χρόνια ως ΕΠΟ, έφυγες, θα πρέπει μετά να δουλέψεις άλλα 20 χρόνια, να πιάσεις τα 40 δηλαδή στην ουσία, για να φύγεις στα 62 στην ουσία. Δηλαδή στα 62 είναι τότε που θα μπορείς να κάνεις το αίτημα. Όταν φύγεις με παραίτηση και δεν επιθυμείς να συνεχίσεις ένοπλες δυνάμεις. Θέλω να πω δηλαδή στην ουσία, το αναφέρω αυτό γιατί λέω ότι δεν χάνεις τα χρόνια που έχεις εργαστεί ως ΕΠΟ. Και η επόμενη κατηγορία λοιπόν η αποστρατεία για λόγους υγείας, στην οποία εκεί υπάρχει μια γκάμα αποστρατιών, δηλαδή αποστρατεύεται κάποιος για λόγους υγείας, φεύγει σύμφωνα με τα χρόνια που έχει 25, έχει 23, έχει 28, αν έχει και τα 5 μάχημα που καλό είναι αν κάποιος έχει κάποια προβλήματα υγείας και βλέπει ότι πηγαίνει προς τον δρόμο για να τον διώξουν, να τα αναγνωρίσει. Θα φύγει λοιπόν με 23 πραγματικά, συν 5 μάχημα 28, και μετά τον καθορισμό του ποσοστού αναπηρίας, το οποίο γίνεται μετά τη συνταξιοδότησή του, θα ξέρει και τι ποσό παραπάνω θα πάρει, 20, 15, 20 μέχρι 25 ευρώ, 30 το παραπάνω, αν δεν είναι ένεκα της υπηρεσίας. Θέλω να πω λοιπόν ότι μέσα στις μονάδες, επειδή αυτή τη στιγμή η ΕΠΟ είναι σχεδόν το 45% των ενόπλων δυνάμεων και θα αυξηθεί, και είναι λογικό γιατί είναι συνάδελφοι με ειδικότητες, είναι αυτοί που κινούν τα πάντα, όπως ήταν και οι ΕΜΤ, οι οποίοι τώρα λιγοστεύουν. Θέλω να τους πω ότι να μην τα βάζετε ούτε με τη γραμματεία των ΕΠΟΠ, γιατί αυτοί ζητήσανε να υπάρχει το ανταποδοτικό, δηλαδή να μπορεί κάποιος να θέλει να φύγει, ασχέτως αν δεν έγινε, γιατί δεν μπορεί με τον ίδιο νόμο να σε κρατήσει και με τον ίδιο νόμο να σε διώξει. Κάποιοι συγκρίνανε με το 19, ήταν διαφορετικά με εμάς, γιατί εμείς είχαμε ξεπεράσει κατά 1-1,5 χρόνο το όριο. Θα κάνετε λίγο υπομονή να δείτε τις νομοθετικές ρυθμίσεις που θα έρθουν μετά, με εγκύκλους εφαρμογής, οι οποίοι θα αναφέρουν ότι έχετε δικαίωμα να αναγνωρίσετε και τα χρόνια που είχατε απ' έξω και να αναγνωρίσετε θητεία και πανεπιστήμια και οτιδήποτε άλλο επιθυμείτε. Και θα μπαίνουν στον καλαντάρι το 40 για να φύγετε. Δηλαδή κάποιος που θέλει να φύγει με ιδέα έτσι πρέπει να συμπληρώσει το μαγικό αριθμό 40. Με πενταετία, με θητεία, με ένσημα, με οτιδήποτε. Εντάξει.
Άρα λοιπόν λέμε ότι τα πράγματα δεν είναι τόσο άσχημα όσο φαίνονται. Ένα πάγιο αίτημα των συναδέλφων μας ΕΠΟΠ έγινε πραγματικότητα. Καταλαβαίνω και τους συναδέλφους που θέλουν να φύγουν με σύνταξη, αλλά θέλω να τους πω ότι ήταν ένα μεγάλο ρίσκο, γιατί δεν ξέραμε τι θα γίνει. Μπορεί το ίδιο βράδυ να κατέβαινε τροπολογία και το οποίο να λέγει ότι ξέρεις κάτι, σε 2 χρόνια δεν σου δείχνουν σύνταξη. Εκεί πάλι θα φταίγαμε εμείς μετά, γιατί δεν το είχαμε προβλέψει. Άρα λοιπόν θα έπρεπε να ήμασταν λίγο προσεκτικοί. Το Υπουργείο έδωσε μία λύση ότι δεν θα προστατευτεί κανένας, και μέσον όρο από ό,τι βλέπω, ακόμα και οι συνάδελφοι οι οποίοι θέλουν να φύγουν στα 50, είτε γιατί είχαν χρόνια απ' έξω, στην ουσία πάνε στα 53. Δηλαδή οι περισσότεροι που έχουν χρόνια απ' έξω και θα πέραν μια καλή αξιοπρεπή σύνταξη στα 50, τώρα θα πάνε στα 53-54. Δηλαδή μίλησα με 20 συναδέλφους από αυτούς, μέσον όρο τρώνε στο κεφάλι 3 με 4 χρόνια. Εντάξει, όπως έφαγα εγώ 8. Και όχι μόνο εγώ, χιλιάδες, όλος ο κόσμος. Όλος ο κόσμος, όλος ο ελληνικός στρατός. Δηλαδή δεν είσαστε μια ιδιαιτερότητα που καταργηθήκαν τα ηλικιακά όρια και ξαφνικά φάγατε κάποια χρόνια. Το 2010 λοιπόν, όταν έγινε η τροποποίηση των νόμων, εμάς μας μισθολιάσανε, να το πω στην απλή. Και φάγαμε όλοι από 10-15 χρόνια στο κεφάλι. Αλλά όταν έχεις οικογένεια, έχεις παιδιά, έχεις υποχρεώσεις, σκύβεις το κεφάλι και κάνεις λίγο υπομονή, όσο μπορείς. Εντάξει. Λοιπόν, αυτά ήταν με τα συνταξιδοτικά των συναδέλφων μου ΕΠΟΠ. Επειδή σίγουρα σε μια εκπομπή, γιατί υπάρχουν και άλλα θέματα, δεν μπορούμε να τα λύσουμε. Όσοι συνάδελφοι θέλετε, μπορείτε από κάτω να βάλετε τα ερωτήματά σας και θα σας απαντήσω εγώ ή και με το τηλέφωνο ακόμα, λεπτομεριακά, και να σας πω κάποια πράγματα. Δεν θέλω να ανησυχείτε για τίποτα. Οι νόμοι είναι σαφέστατοι, έτσι, και να μην καθόμαστε να παρερμηνεύουμε ότι διαβάζουμε πριν ακόμα το δούμε στη βράση, δηλαδή την ώρα που γίνεται. Δεν υπάρχει περίπτωση να χαθεί κανένα συνταξιοδοτικό χρόνο που είχατε από πριν. Όλα θα προσθεθούν για να πιάσουν τα 35. Εντάξει. Και στην προηγουμένη περίπτωση, και αυτό να συνέβαινε, αν κάποιο συνάδελφο είχε χρόνια απ' έξω, θα μπορούσε να πει: έχω 35 πραγματικά, που είναι δύσκολο, και 5 που έχω απ' έξω 40. Αλλά αυτό δεν γίνεται, γιατί δεν ισχύει πουθενά. Ο νόμος είναι σταφέστατος. Όλοι οι συνταξιοδοτικοί χρόνοι να πιάσει το νούμερο 40. Εντάξει. Να μην ανησυχούν οι συνάδελφοι, οι προελεύσεις του ΕΠΟΠ. Υπάρχει μια γραμματεία. Άλλοι μπορεί να τους βρίζετε, άλλοι μπορεί να τους εκτιμάτε. Αυτό δεν είναι θέμα. Οι οποίοι θα σας ενημερώνουν καθημερινά. Θα βοηθάμε κι εμείς όποιος έχει πρόβλημα και απορίες, και θα το δείτε και στο μέλλον, συνταξιοδοτικά, είμαστε εδώ για να το λύσουμε. Εντάξει. Λοιπόν, για να συνεχίσω λοιπόν τώρα στην ενημερωτική εκπομπή και να συνεχίσω, θα μπω στη νομική προστασία. Μια νομική προστασία η οποία ξεκίνησε πέρυσι. Το τι ακούσαμε και εγώ προσωπικά και ο κύριος Ρώτας και ο κύριος Κολύρης και όλοι όσοι ανακατευθήκαμε ήταν το απίστευτο. Και μέσα σε ένα τρίμηνο, τετράμηνο από την ημέρα που έγινε η νομική προστασία, αρχίσαν τα πρώτα ευχαριστώ και σας ευχαριστούμε και σε αυτά. Σίγουρα υπάρχουν και κάποιοι δυσαρεστημένοι. Πάνω από 1.200 άτομα λοιπόν χρησιμοποίησαν το δικηγορικό γραφείο του κυρίου Βερβεσού. Αν το υπολογίσετε σε λεφτά, θα καταλάβετε λοιπόν ότι είναι εκατοντάδες χιλιάδες το κέρδος των συναδέλφων. Μακριά από μας να συμβεί το οτιδήποτε. Και μακριά από κάποιον συνάδελφο ο οποίος μπορεί να εμπλακεί σε κάποια κατάσταση η οποία να χρειάζεται δικηγόρος. Εντάξει. Όπως έχω πει, δεν χρειάζεται να βγω εγώ και να πείσω και να πω με το ζόρι πάρτε την νομική προστασία ή μην την πάρετε ή οτιδήποτε. Αυτό είναι στο θέμα του καθενός. Ούτως ή άλλως όμως, χιλιάδες από εσάς, εκατοντάδες χιλιάδες, δεν ξέρω το νούμερο, ήταν σε κάποια άλλη εταιρεία πριν και πληρώνουν το χρόνο τα διπλάσια λεφτά για να έχουν μια ασφαλιστική περίθαλψη, να το πω έτσι, για θέματα τέτοιου τύπου. Και καλά κάνατε. Και όσοι έχετε, να συνεχίσετε να την έχετε. Όμως αυτές οι πρωτοβουλίες είναι αξιοσημείωτες για τις ενόπλες δυνάμεις που πριν δεν υπήρχαν. Γιατί ξέρετε πολύ καλά ότι όταν είσαι νομικά θωρακισμένος, δύσκολα θα σκεφτεί ο άλλος να σε μπλέξει σε καταστάσεις περίεργες. Εγώ θα προτείνω, όσοι επιθυμείτε, να συζητήσετε και με συναδέλφους οι οποίοι χρησιμοποίησαν,
Έχω ακούσει και τα παράπονα, έτσι. Έχω ακούσει και παράπονα. Κάποιοι που αργήσαν να εξυπηρετούν οτιδήποτε. Είναι και αυτά μέσα στο παιχνίδι. Δεν είμαστε ούτε τεχνοκράτες, ούτε είμαστε διαφημιστές σε εταιρείες. Προσπαθούμε για το καλύτερο. Και όπως βλέπετε λοιπόν, πολλά θέματα παίρνουν μια καλύτερη τροπή από τα προηγούμενα χρόνια. Σίγουρα δεν είναι αυτό που είχαμε πριν 10-15 χρόνια, αλλά να μάθουμε να πορευόμαστε με αυτό που έχουμε. Η νομική προστασία για ένα στρατιωτικό θα πρέπει να είναι το α και το ω. Ακόμα και αυτός που παίρνει μια αναρωτική άδεια γίνεται ΕΔΕ. Γνωρίζει τι μπορεί να πάνε να τον μπερδέψουν με μια ερώτηση εάν φταίει η υπηρεσία ή όχι. Πόσοι συνάδελφοι λοιπόν δεν ξέραν και την πατήσανε. Ή με μια αναφορά. Θα ήθελα απλά να σας πω ότι η νομική προστασία σε πολλές εταιρείες, σε πολλούς οργανισμούς είναι επιβεβλημένη. Εντάξει. Και στεναχωριέμαι πάρα πολύ, γιατί αυτά τα πράγματα δεν συνάδουν μεταξύ τους. Βλέπω συναδέλφους που πράγματι μπορεί να έχουν κάποιο οικονομικό πρόβλημα, να τους λείπει και το 10 ευρώ, εγώ μαζί τους είμαι. Να λένε ότι ξέρεις κάτι, δεν θέλω να δώσω 1,5 ευρώ γιατί είναι πάρα πολύ το μήνα, ή δεν θέλω να δώσω 30 ευρώ για ένα χρόνο γιατί είναι πάρα πολύ. Είναι πάρα πολλά το 1,5 ευρώ και τα 30. Και τώρα που δίνεται μια αύξηση του επικινδύνου με 100 ευρώ, είναι ψίχουλα. Αυτά δεν συνάδουν μεταξύ τους. Να μου λες ότι το 1,5 είναι πολύ, αλλά τα 100 που θα πάρω είναι ψίχουλα. Γιατί αν, μετά στην πορεία που θα κάνουμε το live, αν καταλάβετε σε 2 χρόνια, 2,5 τι έχετε πάρει, ξέρετε τι θα μου πείτε. Ναι, αλλά το 10, το 9, το 8, βρε αφήστε το 9 και το 8 και το 10. Εδώ τι γίνεται τώρα. Αν δεν τρέχανε κάποιοι άνθρωποι, δεν θα παίρνατε μία. Και θα το καταλάβετε μετά αυτό. Γιατί όταν όλοι οι προέδροι όλων των ομοσπονδιών, των ενόπλων δυνάμεων και των σωμάτων ασφαλείας, φυσικά πλην της ΠΟΕΣ, η οποία δεν παραβρίσκεται ποτέ πουθενά, δεν την καλούν, δεν ξέρω γιατί, βρίσκονται μαζί ενωμένοι και απαιτούν πράγματα, κερδίζονται πράγματα. Εντάξει. Άρα λοιπόν όσον αφορά την νομική προστασία, προσπαθήστε όλοι να την έχετε. Γιατί δεν ξέρετε τι θα γίνει προσφυγή για βαθμούς, δεν ξέρετε τι θα κάνετε αν αύριο μεθαύριο λιγοστέψει το προσωπικό και σας πιέσουν να κάνετε πράγματα που δεν θέλετε να κάνετε. Εγώ το λέω γιατί οι συνθήκες λόγω μείωσης του προσωπικού, λόγω αποστατιών θα δυσκολέψουν. Εντάξει, ο άλλος με ρώταγε προχθές και είναι μέσα εδώ τώρα παρακολουθεί. Τι λέει, αντιπασπιστής θα κάνω περίπολο. Βρε και αντιπολοχαγός θα κάνεις και υπολοχαγός θα κάνεις. Δηλαδή θα φτάσουμε σε άλλα επίπεδα. Εντάξει. Εγώ σας την προτείνω, όποιος επιθυμεί να έχει νομική προστασία, καλύπτει τον εαυτό του. Και αν κάποιος οικονομικά έχει σοβαρό πρόβλημα και δεν μπορεί, ας στείλει ένα email, η Ομοσπονδία θα είναι παρόν. Ότι παιδιά, εγώ επιθυμώ, αλλά δεν έχω γιατί δεν έχω να πάρω γάλα στο παιδί μου. Αλλά δεν μπορείτε να μου λέτε ότι 1,5 ευρώ είναι πάρα πολύ, άλλα τα 100 που θα πάρω είναι λίγα. Εντάξει, να είμαστε ειλικρινείς. Εντάξει. Λοιπόν, εχθές βγήκε λοιπόν το ανθυγιεινό και επικίνδυνο. Εδώ να δείτε γλέντια που έγινε. Το τι έχω ακούσει από χθες, ό,τι μπουρδα θέλετε έχω ακούσει. Όταν εμείς είμαστε οι στρατιωτικοί, αν δεν σαν τους καρχαρίες, μόλις μυριστούμε αίμα, εμφανίζονται άνθρωποι με τους οποίους έχω να μιλήσω 6 μήνες, 8, 9, 10, 11, 12. Α, κάτω από πότε, θα τα πάρουμε το 26, το 25. Μόνο αυτό. Δεν υπάρχει συνέστηση στους στρατιωτικούς. Είναι μόνο τι ενδιαφέρει εμάς. Δεν μας ενδιαφέρει το δίπλας αν φεύγει. Δεν σας αρέσουν αυτά που λέω. Έτσι είναι η αλήθεια. Όταν είναι για λεφτά, είσαστε ικανοί να σκοτώσετε ό,τι βρείτε μπροστά σας. Αλλά για τα άλλα δεν είμαι εγώ για συνδικαλιστικά, δεν είμαι εγώ για έτσι, δεν θέλω να συμμετέχω, δεν θέλω να κάνω, να είμαι στο σπίτι μου και να μην κάνετε τίποτα. Το επικίνδυνο λοιπόν που πάρα πολύ το λιδωρήσατε χθες λοιπόν, και όταν ειλικρινά ανεβαίνει και ότι θα πάρουμε 100 ευρώ και αρχίζει ο άλλος, ναι θα είναι 60, θα είναι 70, θα είναι 42. Ωραία ρε φίλε να πούμε, κάνε ένα χαρτί να μην τα πάρεις. Δηλαδή αντί να πεις μπράβο που κάποιοι άνθρωποι πριν από μας και εμείς μετά, ένα πάγιο αίτημα 40 ετών, ξέρετε τι σημαίνει 40 χρόνια ένα αίτημα. Οι αστυνομικοί που το ξεκινήσανε και το παλεύανε, μετά από 40 χρόνια γίνεται και ξεκινάει και σου λέει
Όχι από 1η του 26, από 1η του 7ου, του 24, του 25. Θα σου δώσω 100 ευρώ. Και αρχίζουν οι αναλυτές. Είναι με κράτηση, πόσο είναι? Δεν είναι με κράτηση. Είναι έτσι ή δεν είναι αλλιώς? Και καταλήγουμε λοιπόν σήμερα, γιατί κάποιοι δηλαδή δεν καταλαβαίνουν τι ψάχνουν να βρούνε. Βγήκα εγώ και ανέβασα ένα νόμο εχθές, ο οποίος λέει ότι τα επιδόματα και οι ενισχύσεις αυτά δεν φορολογούνται. Όχι, μου λέει ο άλλος. Και δεν λέω για το φίλο μου τον Νίκο, για να μην παρεξηγηθεί, για άλλο. Μπήκα εγώ στο ένστολι, δεν ξέρεις εσύ, μου λέει. Και τι λέει? Ότι τελικά είναι 60-65 ευρώ το επίδομα. Έλα ρε, του λέω σοβαρά, και πώς βγαίνει αυτό? Με τη μία περίπτωση λέει παίρνω παράδειγμα 1700, μάλλον πληρώνω με 1700 και μόλις πάρω το επίδομα μου πάει 1765. Σοβαρά, ναι. Δες και το φόρο εισοδήματος. Είναι ίδιος? Όχι, μου λέει. Άρα λοιπόν η μείωση δεν προήρθε λοιπόν από μείωση του επιδόματος, αλλά από το φόρο εισοδήματος. Γιατί μπορεί να ξεπέρασεις κάποια κλίμακα ή οτιδήποτε άλλο. Αλλά δεν μπορώ εγώ, ρε παιδιά, κάθε φορά που παίρνουμε ένα επίδομα να βγάζω τα σηκώτια μου, να σας εξηγώ ότι θα πάρουμε 70 ευρώ οριζόντια στα κλιμάκια. Είναι με κρατήσεις ή όχι? Μετά θα αυξηθεί το επίδομα παρεμεθεωρίου. Σιγά, εμείς που δεν έχουμε παιδιά τι κάνουμε? Και εσείς που έχετε, και γιατί αυτό και γιατί να το παίρνουν οι άλλοι? Παίρνουμε λοιπόν στο ιδιαίτερο συνθήκων, σιγά ψίχουλα. Σου δίνει ένα κλιμάκιο, υπάρχουν ακόμα άνθρωποι που μου λένε είμαι ανθυπολογαγός και πληρώνω αντιπασπιστής. Υπάρχουν ακόμα τέτοιοι άνθρωποι. Και αν κάτσει κάτω να το συζητήσει και του πω πόσα παίρνει ο αντιπασπιστής, πόσα παίρνει ο ανθυπολογαγός με 31 χρόνια, θα σε κοιτάει σαν την Αγελάδα που περνάει το τρένο. Λοιπόν, δηλαδή έχουμε πάρει 70, 30, 40, 30, 100, πάνω από 200 ευρώ σε 2 χρόνια, 200 και όλα αυτά σας είναι ψίχουλα. Όλα αυτά σας είναι ψίχουλα εσάς, κουβαρντάδες. Και τα λέω για να καταλάβετε. Ενώ το 1,5 ευρώ ή 1,80, όποια ομοσπονδία θέλετε να πάτε, τι λες τώρα, δίνω εγώ 1,5 ευρώ, 30, τι είπες τώρα, θα σας πω, να σας κάνω μήνυση. Έτσι, ανοίχτε λίγο το μυαλό σας. Σίγουρα δεν είναι αυτά που θέλαμε. Δεν είναι αυτά που παίρναμε και δεν είναι αυτά που θα παίρναμε. Αλλά δεν μπορούμε να είμαστε τόσο στη μύρλα και στην κρίνια μονίμως. Δηλαδή να κάθομαι να πω γιατί αποστρατεύτηκα εγώ και δεν θα πάρω τα 100. Ή να λέει ο άλλος δεν θα αποστρατευτώ τώρα που θέλω να φύγω γιατί έχω προβλήματα, θα φύγω μετά το 25 τον 7ο να πάρω το εκατοστάρικο. Δηλαδή αυτά είναι νοοτροπίες παιδιών 10 χρονών, ειλικρινά μιλάω, 10 χρονών δηλαδή. Δεν μπορώ να σας καταλάβω πουθενά. Θέλει να φύγεις, αγόρι μου, γιατί δεν μπορείς, φεύγεις. Όσα και να σου δώσει, και 200 και 300 οτιδήποτε. Άρα λοιπόν δεν θες να φύγεις. Άμα θα σου δώσει 200 ευρώ, θες απλά να εξοικονομήσεις ό,τι γίνεται. Και εγώ μαζί σου. Αλλά μην βγαίνεις και μου μειώνεις τον αγώνα που κάνουν όλοι αυτοί εδώ και 40 χρόνια και λες 100 ευρώ ψίχουλα είναι, θα φτάσει σε μένα 80. Άμα είσαι εσύ, δώσε 80 να σε δω. Κάθε μήνα να μου δεις σε μένα 80 ευρώ. Εντάξει, γιατί 80 από εδώ, 70 από εκεί, 20 από εκεί, 10, μεγάλωσε. Μετά ήρθαμε στο άλλο πρόβλημα. Εγώ που είμαι ελαφράς θα τα πάρω. Ανέβασε τώρα ένα site που λέει από κάτω τις προϋποθέσεις και όλοι πάθανε, εγώ είμαι ελαφράς, εγώ είμαι λέει έτσι, εγώ λέει είμαι απεσπασμένος. Παιδιά, το ιδιαίτερο ηθικών στο άρθρο 127 του νόμου, του 44-17, αναφέρει τις προϋποθέσεις που αναφέρει και ο νόμος ο χθεσινός, το άρθρο 6. Τα ίδια πράγματα λέει. Όταν εσύ από τη μία μονάδα πας στην άλλη, που είναι εσωτερική μετακίνηση, δεν έχεις κάποιο θέμα. Εντάξει. Όλοι οι ελαφράς δεν το παίρνατε μέχρι τώρα. Όλοι οι ελαφράς δεν το παίρνατε μέχρι τώρα. Ναι, αφού γράφει το ίδιο πράγμα, δεν θα το πάρετε. Δηλαδή, διαβάζουμε κάτι και λέει εγώ θα το πάρω, εγώ δεν θα το πάρω, από πότε θα είναι. Δηλαδή σκέφτεστε μόνο από τώρα για τον Ιούλιο, μετά από 6 μήνες, 7, για τα 100 ευρώ. Ναι, εσάς που σας φαίνεται λίγο. Δεν αμφιβάλλω ότι μπορεί να βγει μια εγκύκλος και να λέει ότι εξαιρούνται οι ελαφράς. Τι θα γίνει εκεί? Θα υπάρχει τώρα εκεί ρατσισμός, λέτε, πώς το βλέπετε? Γιατί μετά θα βγουν οι άλλοι από εκεί και θα πούνε ναι φιλαράκι, έλα εδώ, εσύ δεν κάνεις υπηρεσίες, είσαι αμετάθετος, γιατί να πάρεις και το επικίνδυνο? Καταλαβες? Δηλαδή αυτά τα πράγματα δηλαδή δεν συνάδουν μεταξύ τους.
Τέλος πάντων, σύμφωνα με λοιπόν με αυτά που αναφέρει η διαταγή μέσα, όλοι τα παίρνουμε. Όπως τα παίρναμε από το 17, τα ίδια που λέει ο νόμος. Κοιτάξτε το. Άρθρο 127 που αναφέρει για το επίδομα ιδιαίτερων συνθηκών, ένα, με το άρθρο 6 που βγήκε στο σχέδιο νόμου χθες. Είναι τα ίδια πράγματα. Άρα δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας. Εντάξει. Τώρα, αν κάθεστε κάποιοι να ξεψηρίσετε τη μαϊμού και να πείτε δεν είναι ακριβώς 100, είναι 92 και 7. Είναι... Αυτά τώρα για μένα δεν είναι άξια κουβέντας. Όταν έρχεται και μου λέει εμένα, το έχω πει και σε δύο συναδέλφους σήμερα, ανθιποσμηναγός, ότι παίρνει 1.750 ευρώ και θα πάει 1.850 και συζητάμε τώρα για το μισθολογικό και μου λέτε ναι, αλλά με το παλιό καθεστώς πάλι το ίδιο. Παιδιά, ήμασταν Γ και πήγαμε στο Β. Πήγαμε στο Β, πήγαμε στο Α. Δηλαδή εννοώ ανεβαίνουμε οικονομικά. Μην βγάζετε τόσο μύρλα, να το πω έτσι, μέσα σας. Δηλαδή είσαστε μονίμως με μια γκρίνια. Εντάξει. Συμφωνώ ότι υπάρχουν οικονομικά προβλήματα. Συμφωνώ, σε όλα συμφωνώ και εγώ πρώτος τα βιώνω. Εντάξει, μιλάτε με έναν άνθρωπο που είναι 3 μήνες απλήρωτος τώρα. Εντάξει. Αλλά μην τα ισοπεδώνετε όλα. Μέσα σε 2 χρόνια φτάσατε στο Γ1, το οποίο δεν φτάναμε ποτέ. Ναι, αλλά πρέπει να είμαστε στη Β. Ρε, ξέρω εγώ καλά, καλύτερα από εσάς που έπρεπε να ήμασταν. Και στη Β να σε πήγαινα, πάλι γκρίνια θα είχατε. Όπου και στην Α να σας έβαζα. 5.000 ευρώ το μήνα να σας δίνανε μισθό, θα λέγατε 15 γιατί δεν παίρνω. Γιατί ο Πρωθυπουργός παίρνει τόσα. Εντάξει. Αυτό για το επικινδύνου. Σημαντική νίκη του επικινδύνου. Έτοιμα 40 ετών, το οποίο είναι πεδίο το οποίο μας ανοίγει άλλους ορίζοντες για αργότερα και για διεκδικήσεις και για οτιδήποτε. Και αν θέλετε να σας πω, πιστεύω ότι θα είναι μια δόση, το οποίο αυτό θα αυξηθεί αργότερα, έτσι. Γι' αυτό σας λέω κρατάτε μικρό καλάθι. Λοιπόν, αυτό για το επικινδύνου και για τις απορίες αν θα το πάρουμε ή όχι. Δεν αλλάζει τίποτα. Ό,τι γράφει το 127 του 44 του 17 αναφέρει και ο νέος νόμος. Δεν αλλάζει τίποτα. Εντάξει. Για τα νοσοκομεία που μου γράφετε, παιδιά, αν έχετε παρατηρήσει, η δικιά μας η Ομοσπονδία δεν βγαίνει να μιλάει για φήμες. Ακούστηκε αυτό, το 251 θα γίνει για τα μέλη, το άλλο θα γίνει για εκείνο. Τίποτα. Εδώ μπαίνουν και σας τρώνε τα μυαλά site και κάποιοι άλλοι περίγοι που λένε από πληροφορίες που έχουμε από έναν ξάδερφο από το χωριό ότι το Νίμιτς θα πάει στο ΕΣΥ. Γιατί λέει θα βάλει πολίτη διευθυντή. Είδαμε και τους στρατιωτικούς αναπόστρατους, όσοι δεν είναι αποστρατεία και στα μετοχικά ταμεία και αυτά, είδαμε χαΐρι. Πόσο καλά ήμασταν. Δηλαδή επειδή θα πάει πολίτης τεχνοκράτης στο Νίμιτς, σημαίνει ότι θα πάει στον ΕΣΥ. Και γιατί δεν μπήκε ο απόστατος? Και γιατί να μπει ο απόστατος? Ο απόστατος εμένα δεν με θέλει στο μούτου σου. Ο απόστατος, ο αντιστράτηγος που αγαπάει την πατρίδα του, λες και εγώ δεν την αγαπάω, εμένα που είμαι συνδικαλιστής, δεν με θέλει στο μούτου σου και πρέπει να πάω δικαστικός. Έτσι. Δικαιολογίες τώρα. Εμείς θέλουμε νοσοκομεία να πηγαίνουμε. Εμείς θέλουμε νοσοκομεία να μπορούμε να περιθάλπτουμε εμάς και την οικογένειά μας. Εγώ πήγα και γράφηκα τώρα στον ΕΟΠΗ και είμαι καλύτερα από ό,τι ήμουν πριν. Πολύ καλύτερα. Και γιατί να πάω στο στρατιωτικό νοσοκομείο λοιπόν? Για πείτε μου. Να πάω στο στρατιωτικό νοσοκομείο και να έχω μπροστά μου τον πολίτη να περιμένω άλλη μια ώρα. Θα πάρω τον κύριο συνταγματάρχη μετά θα πάρω τον κύριο ταξίαρχο και εγώ να περιμένω εκεί με τη στολούλα μου σαν τη θυμμένη Παναγιά, αλλά κάθε μήνα το μαρούλι. Έτσι, αυτό είναι το θέμα, λέει το νοσοκομείο μου. Σιγά, εσύ το χτίσες. Ή ο άλλος που βγαίνει και λέει τον είναι Α, λέει είναι κληροδότημα, γιατί περιουσίες το πάρεις μαζί σου? Εγώ θέλω να έχω την υγεία μου και να πηγαίνω στο νοσοκομείο οποιοδήποτε με προσέξει. Όλοι οι γιατροί τα ίδια είναι. Οι γιατροί που είναι στο στρατιωτικό νοσοκομείο δουλεύουν και σε 3 έξω πολιτικά. Ποια είναι η διαφορά δηλαδή? Η διαφορά ποια είναι? Ότι εγώ θα κάνω έτσι να πάρω γυαλιά και σε 2 μήνες τα 100 ευρώ θα μου έχουν πει στο λογαριασμό μου. Ενώ το κούτου σουλάρι σας εδώ και 9 μήνες δεν πληρώνει δαπάνες. Ενδιαφέρθηκε κανένας για το κούτου σουλάρι σας? Εμείς τα έχουμε εδώ, δεν δίνουμε σε κανένα τίποτα. Έτσι. Να λέμε και για τα κούτου σου όπως είναι. Δεν μπορεί ο άλλος να έχει δαπάνες λογοθεραπείας 5-6 μήνες και πώς θα πληρώσει τον επόμενο μήνα 800 και 900 ευρώ στο κέντρο της λογοθεραπείας? Δεν σας ενδιαφέρει?
Κάντε χαρτί, λέει, για προκαταβολή και τι είναι αυτά. Μπορεί να λέμε για το εσύ. Εγώ πήγα, γράφτηκα μόνο με το άμκα μου, ούτε βιβλιάρια, ούτε πήγαινε στον ελεκτή γιατρό να σου βάλει σφραγίδα. Ας πάω στον Ευαγγελισμό και θα είμαι και σε ράτζο. Από το να πάω στο παράδειγμα, στο φίλο μου τον Τάσο, να πούμε, το Μάκη, τον Τάκη, στο Μαγνήτη, στο 400, και να μου λέει, ξέρεις κάτι, μετά από 6 μήνες. Στο δικό μου το νοσοκομείο, που πληρώνω 80 ευρώ 90 το μήνα. Και θα μου πει μετά από 8 μήνες μαγνητική. Για ποιο λόγο? Αγόρασε κι άλλο μαγνητικό τομογράφο. Δώσ' μου βεβαίωση να πάω ιδιωτικά έξω. Έτσι. Για να μην μακρηγορήσω λοιπόν τώρα, για τα νοσοκομεία θα περιμένετε Ιανουάριο-Φεβρουάριο που θα έρθουν τα νομοσχέδια, να συζητήσουμε για ό,τι προβλέπετε. Από όλα αυτά λοιπόν που διάβασα και που άκουσα κάποιες έτσι παράπονα, που λέει ότι θα δίνατε να μπορούν οι στρατιωτικοί να πάνε σε κάποιο γιατρό έξω για αποσυμφόρηση των νοσοκομείων, και κάποιοι είπαν ναι, θα τα πληρώνουμε την τσέπη μας. Μιλάει για περιοχές παραμεθορίου που λέει ότι, έλα εδώ αγόρι μου, είσαι στο παράδειγμα, λέω τώρα, να πω ένα μέρος, στο Σουφλί, και θες καρδιολόγο. Συμβεβλημένος δεν υπάρχει, νοσοκομείο κοντά δεν υπάρχει, και σου δίνει βεβαίωση να πας στον ιδιώτη που έχει έναν καρδιολόγο στο Σουφλί. Δεν θα πληρώσεις. Θα αποζημιωθείς από το κούτου σου το 2029. Δεν έχει σημασία. Θα αποζημιωθείς όμως. Έτσι. Αυτός είναι ο σκοπός. Ότι οι συνάδελφοι οι οποίοι υπηρετούν σε παραμεθόριες περιοχές, νησιά, όλα αυτά, να τους δίνει η δυνατότητα να πάνε σε ιδιώτες για να μπορούν να κάνουν τη δουλειά τους. Αυτό λέει μέσα το άρθρο νόμου. Και με βεβαίωση που θα παίρνουν δεν θα πληρώνουν. Τώρα, άμα εσύ είσαι στην Αθήνα, δίπλα το 401, μένεις στην Κατεχάκη και δεν θες να πας στο νοσοκομείο και θες να πας στο δικό σου γιατρό, όχι ρε φίλε, να τον πληρώσεις. Θα τον πληρώσεις. Άμα είσαι κουβαρντόπεδο και άμα θα σου γίνει κάτι, δεν θα πάρεις ούτε άδεια ούτε τίποτα. Ενώ όταν είναι γνώστης η υπηρεσία ότι πας εκεί γιατί δεν υπάρχει γιατρός, η δικιά του γνωμάτευση θα μετρήσει και η άδειά του. Εντάξει, αλλά και πάλι για τα νοσοκομεία να περιμένετε, γιατί έτσι πρέπει να κάνουμε. Να βγει ο νόμος και μετά να το συζητήσουμε. Ωραία. Αφήνουμε τα νοσοκομεία. Πάμε για την νυχτερινή αποζημίωση. Δράμα. Τους έχουμε βάλει ένα μαχαίρι στο λαιμό εδώ και 3 χρόνια, 4 που έχουν ξεκινήσει αποζημιώσεις, 3 χρόνια, και δεν ξέρουν από πού να φύγουν. Ένα ανεπίτρεπτο νομοσχέδιο το οποίο μας αποζημιώνει από τις 8 τις 5. Χιλιάδες κόσμος αποζημιώθηκε τώρα τα Χριστούγεννα, γιατί οι υπομένοι ήταν αυτοί που σας κυνήγαγε από πίσω στην ουσία για να το κάνετε, και πάρα πολλοί κόσμος θα περάσει ωραία Χριστούγεννα. Πρώτον. Δεύτερον, και τώρα εμείς επιδιώκουμε και για τις 3 υπόλοιπες ώρες. Έχουμε πάει στο Συμβούλιο της Επικρατείας και για τους συνοδούς και για όλες αυτές τις κατηγορίες του προσωπικού που εργάζονται με βάρδιες. Αυτά συμβαίνουν μόνο σε εμάς. Είχαμε μια διαβεβαίωση από τον αρχηγό Γες ότι θα το τακτοποιήσει. Φυσικά όταν εμπλέκονται λεφτά στη μέση, εννοώ δαπάνες, εκεί δεν έχει σημασία αν είσαι αρχηγός ή όχι. Σου έρχεται από τη γνωσή, σου λέει κοιτάξτε φίλε, ξεπερνάς το κονδύλι, τελείωσε. Λοιπόν, εμείς όμως πήγαμε στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Για να πούμε ότι ξέρεις κάτι, δεν μπορεί ο αστυνομικός που δουλεύει με βάρδιες να παίρνει νυχτερινά και εγώ να μην παίρνω. Έτσι. Και αυτό ισχύει και για τους συνοδούς και για τα νοσοκομεία και για οτιδήποτε. Δεν μιλάω τώρα για το επίδομα ανθυγιεινό, αυτό που είναι να πάρουν τα νοσοκομεία, και που μίλησα και με τον πρόεδρο σήμερα, να μπουν και οι τεχνικοί μέσα που εργάζονται με βάρδιες για να μπουν μέσα στο κόλπο αυτό. Γιατί λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι να μην παίρνουν? Οι άνθρωποι που έχουν στηρίξει την πολιτεία. Από πού να ξεκινήσω να μην ξαναπαναλάβω πάλι? Σεισμοί, πλημμοί, καταποντισμοί, μέχρι και πεθαμένα ζώα μαζεύαμε. Εμείς φτιάξαμε εμβολιαστικά κέντρα, εμείς όλα. Έτσι. Άρα λοιπόν, στην νυχτερινή αποζημίωση να συμμετέχετε όλοι. Έστω για αυτές τις 3 ώρες. Είναι ο χρόνος σας που στερηθήκατε από την οικογένειά σας. Αφήστε σε εμάς τα συμβούλια της Επικρατείας και αυτά θα τα τακτοποιήσουμε εμείς. Και όπως βγήκαμε αληθινοί τότε με τα νυχτερινά και αποζημιώθηκε χιλιάδες κόσμος και αποζημιώνεται. Λοιπόν, έτσι και τώρα θα σας βγάλουμε ασπορπρόσωπους. 3 ώρες, αυτές τις 3 ώρες. Να κοιτάξουν να θεσμοθετήσουν για να μην υπάρχει πρόβλημα. Εντάξει. Λοιπόν, η νυχτερινή αποζημίωση είναι κάτι που το έχετε κάνει όλοι και το ξέρετε. Όσο αφορά
το επίδομα των 600 ευρώ. Άλλο άκρο. Να βγαίνει ο Πρωθυπουργός και να λέει ότι μετά τις ένοπλες δυνάμεις τα 600 ευρώ θα τα πάρουν οι αστυνομικοί και αυτά, και να τα παίρνει μέχρι και ο φρουρός που είναι στον Κορυδαλό, και να μην τα παίρνει τελικά ο στρατιωτικός. Βγαίνουν κάποιοι και λένε απάντησε η υπηρεσία ότι δεν τα δικαιούμαστε γιατί δεν. Εννοείται, τι θα σου πει η υπηρεσία, ότι τα δικαιούσε? Γιατί δικαιούμασταν τα νυχτερινά. Έτσι όπως γίνανε η δουλειά. Και παρόλα αυτά πώς το φτιάξανε? Δεν σας είπε κανένας να δώσετε λεφτά. Σας είπε να κάνετε μια αναφορά. Δηλαδή τόσο πρόβλημα ήταν η αναφορά. Να γίνει εισερχόμενη. Δεν μπορεί να σου αρνηθεί κανένας να την πάρει εισερχόμενη. Είναι αδίκημα. Να την κάνει και ας την φάει μετά. Να την αρχιοθετήσει. Εσένα σε ενδιαφέρει ότι έχεις κάνει την αναφορά σου, έχεις πάρει αριθμό πρωτοκόλλου, γιατί το δικαστήριο το κάνω εγώ και άλλοι 5, 6, 7, 8, 9 άτομα. Πήγαμε στο δικαστήριο και έχουμε καταθέσει την αγωγή αυτή, τι προβλέπετε, για να πάρουμε τα 600 ευρώ. Και μετά να μπείτε κι εσείς ως δεδικασμένο. Εντάξει, δεν θέλετε, κανένα πρόβλημα. Θα γίνει πάλι όπως με τα νυχτερινά, που βγαίνουν οι άλλοι και ορίονται. Θα πρέπει να δοθούν σε όλους. Όχι, φίλε. Όλες οι ενώσεις, όλη την Ελλάδα, σας γνωστοποιούσαν ότι μόνο όσοι προβούν σε αγωγές και σε διεκδίκηση θα τα πάρουν. Όχι, λέει, θα τα πάρουν όλοι. Τώρα λοιπόν που ήρθανε Χριστούγεννα και καλώς ή κακώς βαράνε τα καμπανάκια κάτι 1800, κάτι 1900, είσαστε όλοι τώρα τρελαμένοι γιατί δεν συμμετείχατε ή σε νόμους που ήταν υποές το 19 και σας παρέσυρε και έλεγε μην κάνετε δικαστικές διεκδικήσεις. Τώρα βλέπετε, γι' αυτό έχω πει εγώ εμπιστευτείτε την Ομοσπονδία. Ελάτε, εγγραφείτε, να έχετε δικαιώματα, να μπορείτε να μιλήσετε, να κάνετε. Η ζωή είναι δύσκολη, δεν είναι εύκολη. Εσείς νομίζετε ότι όλα έρχονται μόνα τους. Ενδιαφέρθηκε τώρα λοιπόν το Υπουργείο Άμυνας ή το Υπουργείο Εσωτερικών ή ο Πρωθυπουργός να σας δώσει εσάς το επικινδύνου ή να σας δώσει τις νυχτερινές ώρες. Αν δεν μιλούσαμε, ακόμα εκεί θα σας είχαν κάτω με το κεφάλι, δεν έμεινε κανένας. Θα διαβάζετε όλα τα site, 3-4 site και μεταξύ σας θα κλαίγατε τη μοίρα σας. Έτσι είναι, η αλήθεια είναι έτσι. Λοιπόν, γιατί το βλέπω εγώ, γιατί γυρίζω όλη την Ελλάδα. Λοιπόν, νομίζω ότι απάντησα. Τώρα εγώ έχω πάρει κάποιες ερωτήσεις εδώ που έχετε κάνει και απαντάω. Και πάμε τώρα σε ένα θέμα με τον αποστρατευτικό βαθμό του πολεμικού ναυτικού. Πάμε τώρα. Δεν μιλάω για τα παιδιά του πολεμικού ναυτικού, μιλάω για την ηγεσία. Χαίρομαι που για μια ακόμα άλλη φορά, γιατί τους τα έχω μαζεμένα το 1997 εγώ, από μια επίσκεψη που είχα κάνει σε ένα καράβι, το κόμπλεξ που έχουν για το θεσμό των εθελοντών μακράς θητείας. Αλλά δεν θα τους περάσει. Ο στρατός διώχνει τους συναδέλφους με το βαθμό του λοχαγού και το ναυτικό έχει νομικά κολλήματα. Όταν βγήκε ο νόμος λοιπόν που μας να το λέω τώρα στην ομιλία του ναυτικού για να το καταλαβαίνουν, ότι από ανθυποπλοίαρχη θα φεύγεται υποπλοίαρχη, έγραφε μέσα ότι με νεότερο πρωτικό διάταγμα θα αναφερθούν οι προϋποθέσεις. Ωραία. Ξαφνικά τώρα, 2 μήνες πριν την αποστρατεία των συναδέλφων, θυμηθήκανε ότι δεν έχει βγει προεδρικό διάταγμα και ότι δεν υπάρχουν οι προϋποθέσεις για να δώσουν τον βαθμό. Σωστά μέχρι εδώ, σωστά. Για πείτε μου λοιπόν κύριοι του ναυτικού, ποιες ήταν οι προϋποθέσεις και δώσατε το βαθμό του ανθυποπλοίαρχου? Πώς μπορέσατε λοιπόν, αφού και με τον προηγούμενο μήνα και με τον προηγούμενο νόμο δεν είχε βγει προεδρικό διάταγμα που να καθορίζει τέτοια να πάρει το βαθμό? Τι δώσατε λοιπόν, γιατί δώσατε λοιπόν το βαθμό του ανθυποπλοίαρχου? Δηλαδή δώσατε το βαθμό του ανθυποπλοίαρχου βάσει πιανού νόμου και για το βαθμό του υποπλοίαρχου δεν υπάρχει νόμος? Ακούστε λοιπόν εδώ τώρα να σας πω τι γίνεται. Ο στρατός Ξηράς λοιπόν θεώρησε ότι είμαστε μόνιμοι αξιωματικοί των ενόπλων δυνάμεων. Γι' αυτό και μας έδωσε και το ξύφος. Γι' αυτό και μας αποστατεύει λοχαγούς. Γι' αυτό μας έβαλε τον 2439 του 96 και τον 3883 του 10. Και τι είπε εκεί? Έλα εδώ αδερφούλη. Το βαθμό. Τι λέει ο νόμος? 4 χρόνια στο βαθμό. Εκεί ξέρανε να βρουν τον νόμο και να πούνε ότι θα τον πάρει στα 34. Να βρουν τον νόμο να προστατευτούμε το βαθμό του υποπλοίαρχου. Δεν ξέρουν εκεί στο ναυτικό. Αλλά το ευτυχώς όμως είπα εγώ, και πήγε ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας ο κύριος Ορώτας, για να ρωτηθεί το νομικό τμήμα του ΓΕΘΑ και να βρεθεί μια λύση. Ναι, αλλά λέω 31 πρώτου τα παιδιά διαγράφονται. Για ποιο λόγο να μην αποδοθεί ο βαθμός?
Δηλαδή, όπου μας συμφέρει, τους δίνουμε το βαθμό του ανθυποπλιάρχου. Υπάρχει νόμος, αλλά δεν υπάρχει προοδικό διάταγμα να δοθεί του υποπλιάρχου. Ας πάρουν λοιπόν τη Β1 του ΓΕΣ να τους εκπαιδεύσει. Γιατί δεν είναι μόνο αυτό, είναι και το ξύφος. Το ξύφος είναι μέρος της στολής. Όπου μας συμφέρει φέρουμε στολή. Όπου δεν μας συμφέρει, να δεν έχουμε λεφτά. Για δεξιώσεις έχουμε λεφτά. Για ξύφη, για τους έμ δεν έχουμε. Αυτή δεν είναι αξιωματική. Αυτό είναι το κόμπλεξ που βγάζει το ναυτικό. Εντάξει, αυτό είναι το κόμπλεξ. Από πάνω προς τα κάτω. Έτσι, και το λέω χύμα. Το yes μπορεί να έχει 1002 στραβά. 1002 οτιδήποτε. Όμως μας τίμησε και με τα σπαθιά και με το βαθμό. Σας το λέω εγώ που ήμουν μέσα και δεν πήρα ξύφος. Θα ασχοληθώ αργότερα με την Ένωση Αποστάτων. Ωραία. Χάρηκα όμως που όλοι οι συνάδελφοί μου που είναι εν ενεργεία πήραν το ξύφος. Γιατί να μην χαρούν λοιπόν και αυτοί του ναυτικού? Θα πρέπει δηλαδή να τους πάνε 4 για να τους δώσουν το ξύφος? Ντροπή τους. Λοιπόν, ντροπή τους. Τώρα διαβάζω τώρα. Άρα λοιπόν το ναυτικό θα πρέπει να αποδώσει το βαθμό του υποπλιάρχου σε όλα τα στελέχη που αποστρατεύονται. Να βρεθεί ένας αξιωματικός με κάκαλα, να το πω έτσι και συγγνώμη για την έκφραση, ο οποίος να πει: ελάτε εδώ. Αυτοί εδώ έχουν δουλέψει 35 χρόνια, 36. Και δεν θα τους δώσουμε το ξύφος? Και δεν θα τους κάνουμε υποπλιάρχους? Είναι ντροπή για το πολεμικό ναυτικό αυτό το πράγμα. Και ακόμα πιο ντροπή να λένε ότι δεν έχουν λεφτά. Ας πάρουν λεφτά από το μετοχικό ταμείο του ναυτικού. Με τις αγορές που έχουν κάνει έχουν μαζέψει ένα κάρο λεφτά. Ας πάρουν λεφτά να δώσουν τα ξύφη. Στο διατάφτα. Περιμένουμε απάντηση λοιπόν από το ΓΕΘΑ. Ο κύριος Ρώτας θα ξανακάνει συνάντηση για να δει τι έχει γίνει ακριβώς, για να αποδοθεί αυτός ο βαθμός. Το χρονικό διάστημα είναι μικρό γιατί μεσολαβούν οι γιορτές. Θα πιέζω κι εγώ, έτσι, ώστε να γίνει μια προκοπή. Αλλά δεν είδα κανέναν από κάποια άλλη ομοσπονδία να ασχολείται με σπαθιά και βαθμούς. Τόσο πολύ σας έχουν σε εκτίμηση, γιατί είναι και του ναυτικού, έτσι. Γιατί από εκεί ξεκινάει το κόμπλεξ. Όταν είσαι από σχολή και είσαι και στο ναυτικό, έχεις δύο θέματα. Το ένα είναι να πούμε ότι τους άλλους τους βλέπεις όπως τους βλέπεις και δεν σε ενδιαφέρει αν θα πάρει κάποιος το σπαθί ή τη β' κατηγορία οτιδήποτε. Τέλος πάντων. Άρα λοιπόν για το βαθμό των παιδιών του ναυτικού λίγο υπομονή. Και εγώ από τον κύριο Ρώτα περιμένω, γιατί το έχει αναλάβει αυτός. Έτσι. Για τα νυχτερινά των συνοδών, επειδή με έχετε ρωτήσει, τα είπα ότι έχουν πάει στο Συμβουλίο της Επικρατείας και περιμένουμε την απάντηση. Έτσι. Γιατί γράφει μέσα νόμος αυτή τη χαζομάρα που γράφει ότι μόνο για όσοι εκτελούν κοστάρουν υπηρεσία. Μου γράφεται όλοι για την τριετία, να δοθούν δηλαδή κάποια χρόνια στην ουσία για να μπορούμε να φύγουμε νωρίτερα. Λοιπόν, με τον καταιγισμό των αποστρατιών που έχουμε τώρα, έτσι, με τον που έχουμε, είναι δύσκολο να γίνει τριετία. Θα παλέψουμε να γίνει 6,67. Εγώ την πληρώνω με 20, έτσι. Σημαντικό όμως είναι ότι θα πρέπει να βάλουμε σε μια τάξη το ασφαλιστικό και το συνταξιοδοτικό. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν στρατιωτικοί 5 ταχυτήτων. Πριν το 90, μετά το 90, μετά το 95, μετά το 11. Έχουμε γίνει ένα μπάχαλο. Δεν μπορεί ο στρατιωτικός μετά το 11 να μπορεί να αναγνωρίσει χρόνο για τα τέκνα, ενώ πριν του 10 ή του 9 να μην έχει αυτό το δικαίωμα. Δεν ξέρω αν η τριετία του νόμου 3865 θα αποδοθεί σε όλους. Το βλέπω δύσκολο, το έχω πει και σε όλα τα παιδιά που μιλάμε στα τηλέφωνα. Αλλά θα επιδιώξω να γίνει αναγνώριση τέκνων αυτή τη στιγμή που ανήκουμε στον ΕΦΚΑ και πριν το 11. Έτσι, αυτό είναι που μπορούμε να κάνουμε. Όπως και η θητεία. Η θητεία την είχαμε αναλύσει, είχαμε πει ότι κακώς πληρώνεται. Κακώς πληρώνει τη θητεία. Γιατί στρατό πάνε μόνο οι άντρες. Και χάνουμε 2 χρόνια, ή πιο παλιοί και 1 χρόνο μετά, χάνουμε 2 συνταξιδοτικά χρόνια. Και όταν πάμε να το αναγνωρίζουν, θα πρέπει η πολιτεία αυτό να μας το δώσει δωρεάν. Ή έστω με 6,67 να γίνει, τουλάχιστον να πέσει. Έτσι. Αυτά που σας λέω έχουν συζητηθεί και είναι με προτάσεις και με έγγραφα προς το Υπουργείο Εργασίας και το Υπουργείο Οικονομικών. Εντάξει. Λοιπόν, θα προσπαθήσουμε να μειώσουμε την τριετία του νόμου 3865. Θα προσπαθήσουμε να δοθούν για τα τέκνα εξαγορά. Όπως επίσης θα προσπαθήσουμε να μειωθεί και η θητεία.
3 σημαντικά πράγματα τα οποία τα έχουμε ασχολήσει. Έχουμε ασχοληθεί και στο μέλλον θα ξανακάνουμε πάλι έγγραφα και συναντήσεις για αυτό το πράγμα. Όπως και για το βαθμολογικό των εθελοντών μακράς θητείας, για τη β' κατηγορία. Δεν είναι κάτι που το αφήνουμε. Είναι ντροπή να υπάρχουν ανθρώποι που είναι ανθιπολοχαγοί ή πολοχαγοί και πληρώνονται ανθιπολοχαγοί. Εντάξει. Εγώ έχω πει το κλιμάκιο το Γ1 που το παίρνουν στα 34 να πάει στα 31 και να δοθεί ένα ποσό παραπάνω. Εντάξει. Θα το δούμε και αυτό από την αρχή της χρονιάς. Τώρα πέσαν όλα μαζί. Ακόμα και τώρα θα πρέπει να δοθεί, γιατί και το προσωπικό μειώθηκε με τις αποστρατείες. Ίσως να είναι και πιο εύκολο να αποδοθεί β' κατηγορία. Μετά θα με δέρουν οι απόστρατοι. Μετά θα λένε α, και εμείς δεν το πήραμε και εμείς γιατί δεν μπήκαμε και αυτά. Όποιος μπορέσει να πάρει χρήματα, παιδιά, καλό είναι. Έτσι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα σας λέω το τι θα κάνουμε. Έγινε μια ερώτηση στη σελίδα για τους άσοι για το βαθμολογικό. Μέχρι και σήμερα το πρωί λοιπόν έχουν κατατεθεί 2 τροπολογίες. Μία που αφορά τις σειρές 94, 95, 96 για αποκατάσταση. Και η τροπολογία για όσους έχουν πει μετά το 96 να γίνει μια τροποποίηση και να φεύγουν με το βαθμό του συνταγματάρχη. Αυτό για τους άσοι, γιατί με ρώτησε ένας συνάδελφος μέσα. Οι τροπολογίες οι 2 κατατεθήκαν σήμερα το πρωί. Έτσι. Για να μπορέσουμε τους επόμενους μήνες να δικαιωθούν και αυτοί οι άνθρωποι. Συν τους συναδέλφους άσοι οι οποίοι από το 2010 και μετά είχαν κάποια προβλήματα υγείας και είναι ο μοναδικός, να το πω, θεσμός ο οποίος δεν προάγεται. Εμείς προαγόμαστε, οι θελόντες προάγονται, οι Εβραίοι προάγονται και αυτοί παραμένουν σταθεροί μέχρι το βαθμό του υπολοχαγού. Αυτό είναι κρίμα, γιατί οι ένοπλες δυνάμεις μπήκαν υγιέστατοι. Το αν τους βρήκε κάτι μετά θα πρέπει η υπηρεσία στην ουσία να τους ανταμείψει. Όχι να τους πάρει και τους βαθμούς, γιατί πολλοί από αυτούς είναι και ένεκα της υπηρεσίας. Έτσι. Να πάρουν και αυτοί τους βαθμούς που τους αξίζει, να πάρουν και αυτοί το εφάπαξ και το ασφαλιστικό και το συνταξιοδοτικό, γιατί εμείς έτσι πρέπει να λέμε. Το καλό του συναδέλφου. Όποιο και αν είναι αυτό. Είτε είναι, ειδικά όταν έχει πρόβλημα υγείας, έτσι. Είτε είναι εύελπης, είτε είναι άσυ, οτιδήποτε είναι. Μακριά από εμάς και να είναι καλά ο άνθρωπος. Αλλά είναι αδικία να μην αποδίδονται οι βαθμοί. Είναι αδικία. Εντάξει. Λοιπόν, για τη μισθολογική αποκατάσταση των ΕΜΣ τα είπα. Έχουμε μια κρεμότητα, κάνα 2 δικαστήρια. Θα το προσπαθήσουμε. Σας είπα και για τα 600 ευρώ το συζητήσαμε. Έτσι. Για τις ταυτότητες. Σε συναντήσεις που είχε λοιπόν τώρα ο κύριος Ρώτας με όλους τους υπουργούς που ήταν για άλλα θέματα, αναφερθήκαν ταυτότητες και είπε ο κύριος Χρυσοχοΐδης ότι σύντομα θα έχουμε εξελίξεις για τις ταυτότητες. Τις στρατιωτικές εννοώ. Μακάρι για να μπορέσουν να γίνουν και αυτά ταξιδιωτικά έγγραφα και να μπορεί ο κόσμος να ταξιδεύει χωρίς να χρειάζεται να επιβαρύνεται με διαβατήρια και με οτιδήποτε. Μου γράψε ένα συνάδελφος για τους πτυχιούχους ΕΜΘ. Για το βαθμό. Παιδιά, εάν δεν λυθεί το μισθολογικό, δηλαδή να υπάρξει μια κλίμακα ή μια είσοδο στη β' κατηγορία, δικιά μου έτσι τώρα, μπορεί να κάνω και λάθος, έτσι, να σε κάνω αντιστράτηγο. Να σε κάνω αντιστράτηγο. Και σε αφήσω στη γ' κατηγορία, τα μερίδια σου είναι τα ίδια, η σύνταξή σου είναι τα ίδια, όλα είναι τα ίδια. Άρα λοιπόν, να σου αποδοθεί ένας βαθμός εγώ μαζί σου. Το έχω πει και παλιά. Εκτιμώ ιδιαίτερα στους συναδέλφους οι οποίοι σπουδάσανε μέσα από όλα αυτά που περνάμε με το στρατό, με την οικογένεια, με τα πάντα. Αλλά να υπάρχει και ουσία όμως, έτσι. Γιατί το κάνεις? Ωραία, να φύγεις ταγματάρχης παράδειγμα. Ωραία, να γίνεις λοχαγός πιο κάτω, νωρίτερα, εγώ μαζί σου. Αλλά να υπάρχει και μισθολογικό κέρδος. Δηλαδή, πώς θα το. Δηλαδή, να γίνεις ταγματάρχης για ποιο λόγο? Να πας στο χωριό το Πάσχα και να είσαι μεταγματάρχης. Άρα λοιπόν, πριν λέμε για την αποκατάσταση των πτυχιούχων, θα πρέπει πρώτα να ζητάμε να γίνει η είσοδο στη β' κατηγορία ή να προβλεφθεί στη γ' κλιμάκια μέχρι το βαθμό του ταγματάρχη. Γιατί αύριο μεθαύριο εμένα μπορεί να μου την καρφώσει και να φτιάξω ένα χαρτί και να πω οι ΕΜ θα φεύγουν ταγματάρχες. Και να περάσει. Δεν θα πρέπει να υπάρχει αυτό. Άρα λοιπόν θα πρέπει πρώτα να προβλέψουμε μερίδια, κλιμάκια μέχρι το βαθμό του ταγματάρχη, να το πω έτσι. Γιατί να σε κάνουν ταγματάρχη για ποιο λόγο? Και μετά θα σου πει δεν μπορείς να σε βάλω στη β' κατηγορία.
γιατί είσαι από ΕΜΘ και η ΕΜΘ είναι στη Γάμα. Άρα λοιπόν ποια θα είναι η ουσία? Λοιπόν, ένα τελευταίο για να κλείσω, να μην σας κουράζω. Στον κύριο Χρυσοχοΐδη, εκτός από αυτό το θέμα της ταυτότητας, τέθηκε και το θέμα το security και στο διευθυντή του και είπαν ότι θα το δουν το θέμα. Ήταν το σκεπτικό ότι δεν μπορεί οι άνθρωποι οι οποίοι είναι με ειδικότητες σε ένοπλες δυνάμεις, έχουν εργαστεί σε Βοσνίες, Αλβανίες, Κόσοβο, Αφγανιστάν, έχουν δουλέψει, έχουν φυλάξει, έχουν κάνει σκοπιά, να μην μπορούν να πάρουν την άδεια security και να εμπλέκονται άλλοι οι οποίοι τα καθήκοντά τους είναι διοικητικά. Εντάξει, δεν μειώνω του καθενός τα καθήκοντα, αλλά έτσι είναι. Λοιπόν, και είπε ότι θα το δούνε. Θα προσπαθήσω εγώ μέχρι το Φεβρουάριο να το περάσουμε, ώστε με ένα παράβολο 32 ευρώ να βγαίνει άδεια security. Γιατί τώρα που μας δίνεται το δικαίωμα να εργαστούμε, να μπορούμε να εργαστούμε. Δεν έχω κάτι άλλο να σας πω. Θα κάνω μια επαναφορά για τους συναδέλφους μας προελεύσεως ΕΠΟΠ. Εγώ να τους πω ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενος για την παραμονή τους. Συμπαραστέκομαι σε αυτούς που θέλαν να φύγουν, γιατί ήμουν και εγώ από τους ένας που ήθελα να φύγω. Μου βγήκε σε καλό όμως που δεν έφυγα, για πολλούς και διαφόρους οικονομικούς λόγους. Ξέρω ότι κάποιοι μπορεί να ταλαιπωρήσετε με τις μεταθέσεις. Μην επιτίθεστε στη γραμματεία των ΕΠΟΠ. Τα παιδιά κάνανε μεγάλο αγώνα πρώτα για την παραμονή σας και κατά δεύτερον κάνανε αγώνα να υπάρξει το win-win, δηλαδή να μην στεναχωρηθεί κανένας από εσάς. Όσοι θέλετε να φύγετε με σύνταξη. Αλλά εγώ σας είπα και νωρίτερα ότι είχαμε το θέμα του Υφυπουργού Εργασίας. Μην ανησυχείτε για όσους έχετε ένσημα απ' έξω, όλα μπαίνουν μέσα στο καλαντάρι του συνταξιδοτικού χρόνου. Μην πανικοβάλλεστε από αυτό που γράφει το άρθρο 35 πραγματικά χρόνια. Θα δείτε ότι θα έρθει εγκύκλος εφαρμογής, όπως έγινε και με εμάς. Άμα σας αναβάσω τον νόμο, λέει ότι για τους εθελοντές μακράς θητείας καταργούνται τα ηλικιακά όρια και παραμένουν στις ένοπλες δυνάμεις έως τη συμπλήρωση 35 ετίας. Έτσι έλεγε ο δικός μας. Εγώ έφυγα με 33 όμως. Άρα λοιπόν θέλω να σας πω ότι επειδή εσείς ακολουθάτε εμάς, πρώτον να μην ανησυχείτε για ό,τι ένσημα και ό,τι χρόνο θέλετε να αναγνωρίσετε, και οι συνάδελφοι οι οποίοι καλώς ή κακώς δεν καταφέραν, θέλαν να φύγουν και δεν τους το επιτρέπει ο νόμος, να κάνουν λίγο υπομονή. Και υπομονή, γιατί αν θέλουμε να λεγόμαστε συνάδελφοι και να έχουμε έτσι λίγο το αίσθημα του αδελφού, της μάχης, το οτιδήποτε πείτε του, να κοιτάτε και αυτό που ήταν δίπλα σας και ο οποίος δεν μπορεί να φύγει. Είτε γιατί δεν έχει χωράφια, είτε γιατί δεν έχει δουλειά, είτε γιατί η γυναίκα του δεν εργάζεται, είτε γιατί έχει πάρει δάνειο, οτιδήποτε. Προσπαθήστε να ερεμήσετε και να μην εναντιώνεστε εναντίον σας, μεταξύ σας οι συνάδελφοι, και ειδικά προς τη γραμματεία των ΕΠΟΠ. Έχουν κάνει μεγάλο αγώνα, παιδιά, τεράστιο αγώνα, γιατί ξέρετε, όταν είσαι με μικρό βαθμό λοχείας επιλοχείας και στέκεσαι μπροστά σε έναν υπουργό και του ζητάς το οτιδήποτε του ζητάς, είναι μεγάλο το στρες και η πίεση και θέλει, να το πω έτσι, και κάκαλα για να βρεθείς. Όπως και εγώ όταν πήγα, ο πρώτος ΕΜΘ που πήγε να πούμε σε Υπουργό Οικονομικών και σε Υπουργό Εργασίας, μην νομίζετε ότι είναι κάτι εύκολο. Ή και τώρα που βγαίνω εδώ και μιλάω και εγώ στρεσάρομαι. Δεν είναι εύκολο να μιλάς μπροστά σε 1.000, 2.000 άτομα, 3.000 άτομα. Σεβαστείτε τον αγώνα που έκαναν η γραμματεία των ΕΠΟΠ για το θεσμό σας, για την παραμονή. Κανένας δεν ήθελε το κακό σας. Και να σεβαστείτε και τον αγώνα της Ομοσπονδίας. Υπήρχε ένας ρώτας ο οποίος έτρεχε σαν τον Βέγκο από το πρωί μέχρι το βράδυ. Είναι σε όλα τα κανάλια για να δίνει τα δικά σας αιτήματα. Είναι ένας κολύρης ο οποίος οργανώνει τα πάντα και τρέχει σαν τον Βέγκο κι αυτός. Είναι ένα ΔΣ σε όλη την Ελλάδα που είναι σε επιφυλακή. Προχθές ήμασταν στην Κομοτηνή. Μετά πήγα στη Σάμο. Μετά πήγαν τα παιδιά στην Ορεστιάδα στον κύριο Παναγιωτίδη. Βλέπετε λοιπόν ότι γίνεται μια δουλειά απίστευτη για να μπορέσετε να έχετε ένα καλύτερο μέλλον. Και το πετυχαίνουμε σιγά σιγά. 100 από εδώ, 70 από εκεί, 60 από εδώ, 30 από εδώ. Σας το λέω εγώ που δεν είμαι μέσα. Και παρόλα αυτά παλεύω για κάτι καλύτερο, γιατί σας βλέπω σαν συνάδελφους. Έτσι θα πρέπει να βλέπετε όλοι μεταξύ σας, να βλέπετε το τι γίνεται. Εντάξει, μεταξύ σας. Κοιτάξτε τα. Όποιος θέλει να φύγει φεύγει, όποιος θέλει να μείνει μείνει. Εγώ έφυγα και δεν θα πω ποτέ γιατί θα πάρουν αυτοί τα 100 ευρώ και άμα καθόμουν. Τελείωσε, έφυγα, εγώ ηρέμησα. Γιατί και εγώ τώρα που είμαι έξω λέω ότι ξέρεις κάτι, ότι αυτή η ησυχία που έχω και αυτή η ηρεμία μου δεν πληρώνεται με τίποτα.
είναι όμως άλλος συνάδελφος, ο οποίος μπορεί να έχει το μαχαίρι στο λαιμό με ένα δάνειο ή με το παιδί του να σπουδάζει, που αυτά τα 100 ευρώ είναι κέρδος. Ή ένα μισολογικό κλιμάκιο είναι κέρδος. Εντάξει. Λοιπόν, αυτά για τους συναδέλφους προελεύσεως ΕΠΟΠ, να μην έχουν καμία ανησυχία για όλους τους ασφαλιστικούς χρόνους. Ό,τι θέλουν θα επικοινωνούν με το γραμματέα τους και με τα παιδιά της γραμματείας. Ό,τι ερώτημα τους κάνετε υπάρχει απάντηση. Και θα το δείτε και στην πορεία. Να ευχηθώ σε όλους σας καλά Χριστούγεννα, να έχετε καλές γιορτές, με υγεία. Το νέο έτος να σας βρει όλους παρόντες. Επίσης, καλό θα είναι ότι από Δευτέρα 23 του μήνα να ρίξουμε λίγο όλοι τους ρυθμούς, να χαλαρώσουμε λιγάκι. Και εγώ θα φύγω, και εσείς θα φύγετε, θα πάρετε τις άδειές σας για αυτά. Να χαλαρώσουμε λιγάκι και στην ομάδα. Δεν θέλω να την κλείσω. Θα απαντάω σε κάποια ερωτήματα, αλλά λίγο να χαλαρώσετε και εσείς με τα τηλέφωνα και με όλα αυτά, να ηρεμήσουμε κι εμείς, γιατί ήταν δύσκολο το δίμηνο. Να έχετε υγεία λοιπόν, να προσέχετε στους δρόμους, τις οικογένειές σας, και ό,τι χρειαστείτε, η Ομοσπονδία για κάτι σοβαρό είναι πάντα στη διάθεσή σας. Σας ευχαριστώ πολύ και καλές γιορτές. Γεια σας.